προστασία, αν θέλετε, ή με την καθοδήγηση της τοπικής εκκλησίας, κατόρθωσαν να διατηρήσουν ότι παρέλαβαν, τουλάχιστον αυτό. Και τα δύο σημεία που είναι έτσι ιδιαίτερα σημαντικά και τα πρόκειψαν ιδιαίτερα και στην Κάλυμνο, ήταν βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, η εκπαίδευση και η παροχή πρόνοια, η υγεία. Αναμφίβολα υπήρχαν προβλήματα, δυσκολίες, αντιπαραθέσεις, μικροεγωισμοί που είναι σύμφυτοι με την παρουσία μας πάνω στη γη. Κατόρθωσαν όμως να φτάσουν μέχρι την ώρα της απελευθέρωσης οι κάτοικοι εδώ του νησιού και εδώ θα μου επιτρέψετε να αναφέρω κάτι που τονίζει ο Μητροπολίτης μας σε κάθε ευκαιρία. Όχι μόνο δεν έχασαν τη γλώσσα τους, αλλά τη στιγμή που ήρθε το κράτος, το ελληνικό, μετά την ενσωμάτωση, είχαν να προσφέρουν ντόπιους δασκάλους. Παρά τις προσπάθειες των Ιταλών να κυριαρχήσουν τα Ιταλικά, παρά τις διώξεις. Βρέθηκαν λοιπόν άνθρωποι που μπορούσαν να διδάξουν τα Ελληνόπουλα, τα παιδιά του νησιού, μετά από τόσα χρόνια κατοχής και να συνεχίσει αυτή η παράδοση, η αιωνόβια. Μάλιστα, έτσι, ιδιαίτερη εντύπωση μου έκανε όταν γνώρισα ανθρώπους που ακόμη ζουν και μου είπαν ότι στον ασώματο, δίπλα στον ναό, παλιά μονή βέβαια, υπάρχουν ακόμη τα κελάκια όπου κάποιοι πήγαιναν σχολείο εκεί, μέσα στην προστασία της ενορίας. Η υπέρβαση λοιπόν μπορεί να ξεπηδήσει μέσα από εμάς. Η Εκκλησία είναι αυτή που δίνει τη ζωή, δίνει ελπίδα, δίνει έμπνευση στην κοινότητα για να προχωρήσει οργανωμένη σαφώς, γιατί αυτό είναι αναγκαίο, αλλά και ενωμένη. Η ενορία είναι το κύτταρο που με την οικογένεια ως μέλος της κάνει πράξη στην καθημερινότητα την πολυπόθητη υπέρβαση των αντιθέσεων που καταστρέφουν όχι μόνο την καθημερινότητά μας σε προσωπικό επίπεδο, αλλά έχω την αίσθηση ότι καταστρέφουν και την ίδια την διάθεση της πατρίδας μας να προχωρήσει. Θα μου πείτε, η ενορία λειτουργεί ακόμη? Λειτουργεί. Εκτός από κάποιες περιπτώσεις που ίσως τα πράγματα λόγω της τεράστιας έκτασης των ενοριών της Αθήνας, όπου εκεί υπάρχουν προβλήματα, η ενορία στην επαρχία και σε πολλές πόλεις μεσαίου μεγέθους μπορεί να λειτουργήσει, σε πολλές ενορίες της Αθήνας που υπάρχουν εκεί, υπάρχει δραστηριότητα, η ενορία μπορεί να λειτουργήσει ως κύτταρο. Μπορεί να ενώσει, μπορεί να μεταμορφώσει και να αγιάσει τα μέλη της και βέβαια θα μπορούσε να αποτελέσει τη στέρεη βάση επάνω στην οποία θα μπορούσε να στηριχθεί η υπέρβαση των προβλημάτων. Στην Κάλυμνο, ακόμη και σήμερα, όπως μου έχει αναφέρει ο αγαπητός Δημήτρης, ο ταχυδρόμος μοιράζει τα γράμματα ανά ενορία. Μου είχε κάνει εντύπωση όταν άκουγα, όταν πρωτοήρθαμε στο νησί και ακούγαμε ραδιοφωνικούς σταθμούς από την Κάλυμνο, όπου εκεί έλεγε το κατάστημα τάδε, αρτοποιείο τάδε, την ενορία της Καλαμιώτισσας, την ενορία του Χριστού. Η βάση λοιπόν υπάρχει, η μαγιά υπάρχει. Ας σπηρωθούμε γύρω από την Εκκλησία, γύρω από την ενορία, γύρω από ανθρώπους που ενδιαφέρονται να αξιοποιήσουν αυτή την έννοια της υπέρβασης με τον οποιοδήποτε τρόπο και να δούμε ότι σιγά σιγά τα προβλήματα που μας βασανίζουν, μας χωρίζουν και μας κρατούν μακριά, να πω, από την πρόοδο ή αν θέλετε μακριά από την ειρήνη, νομίζω ότι έτσι τα προβλήματα θα ξεπεραστούν και τελικά θα απολαύσουμε αυτό που η Εκκλησία ξέρει να κάνει, να ανακαινήσει τον κόσμο, να συγκαλεί όλους επί το αυτό και να ενώνει αυτά που πριν είχαν διασπαστεί. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώντας τον Θανάση Μουστάκη για την οντολογική, την ανθρωπολογική παρουσίαση της έννοιας της υπέρβασης, θα πάρει το λόγο τώρα ο καλεσμένος Γιώργος Καραμπελιάς για να δώσει την πολιτική διάσταση του όρου πέρα από την αριστερά και τη δεξιά, η υπέρβαση. Γεια σας. Ευχαριστώ εδώ τους φίλους που με κάλεσαν, κυρίως τον Δημήτρη τον Γεωργάκη και τους υπόλοιπους.
φίλους. Να σας πω ότι πολλοί μου λένε πέραν της αριστεράς και της δεξιάς, τι δηλαδή το κέντρο, και βλέπετε αυτή τη στιγμή γίνονται διάφορες προσπάθειες εκεί να μαζευτεί το λεγόμενο κέντρο. Καταλαβαίνω ότι εύκολα γίνεται η παρανόηση. Εγώ ξεκινάω, αν θέλετε, από κάποια πραγματικά δεδομένα. Δηλαδή ότι σήμερα, όταν λέω λοιπόν υπέρβαση, εννοώ κάτι το οποίο δεν σημαίνει απλά να συγκεράσουμε την αριστερά και τη δεξιά. Σημαίνει να ξεπεράσουμε ακριβώς αυτή την αντίθεση, η οποία σήμερα, με τη μορφή που υπήρχε, αύριο θα υπάρξουν με άλλες μορφές, αλλά μέχρι σήμερα, από την εποχή ουσιαστικά της Γαλλικής Επανάστασης, μετά της Ρώσικης, δεν είναι τυχαίο, την περίοδο γιορτάζουμε και τα 100 χρόνια από τη Ρώσικη Επανάσταση, έτσι, ολοκλήρωσε ένα κύκλο ιστορικό, χωρίς να μπορεί να δώσει κάτι καινούργιο. Θα πείτε, από πού βγαίνει αυτό? Καταρχάς βγαίνει από την άμεση εμπειρία μας. Δεν θα πάω στην ελληνική κυβέρνηση, η οποία είναι μια κυβέρνηση αριστεράς και δεξιάς, δηλαδή είναι ο κύριος Τσίπρας και ο κύριος Καμένος μαζί, αλλά θα πάω σε κάτι σοβαρό, διότι αυτό είναι η αστεία περίπτωση του θέματος, που είναι η Κίνα, ας πούμε. Η Κίνα είναι η μεγαλύτερη χώρα του κόσμου, η οποία διοικείται από ένα κομμουνιστικό κόμμα, τα μέλη του οποίου, η ηγεσία του οποίου, είναι οι μεγαλύτεροι καπιταλιστές της Κίνας. Αν κανείς μπορεί να συλλάβει αυτή την ιδιότυπη καινούργια πραγματικότητα, όπως εκφράζεται εκεί, όπου έχουμε δύο σε ένα. Αυτοί την έχουν κάνει την υπέρβαση με το δικό τους τρόπο. Έτσι. Δηλαδή ένα τρόπο όπου ουσιαστικά η παλιά αυτή αντίθεση, η οποία χώρισε στο παρελθόν έτσι, τους Έλληνες, στην Ελλάδα είχαμε και εμφύλιο πόλεμο, έτσι. Είχαμε μια βαθιά εμφύλια διαμάχη, εξακολουθεί να επιβιώνει σήμερα σαν ένα νεκρό πτώμα, τι να πω, ας πούμε, σαν κάτι, λέει ο Σαββόπλος, ας πούμε, κάπου εκεί ένα τραγούδι, το είναι αυτό το οποίο βρίσκεται ακόμα, το νεκρό, το οποίο κυριαρχεί και βρίσκεται ακόμα πάνω μας. Γιατί? Διότι αυτή η αντίθεση, η οποία κάποτε υπήρξε πραγματική αντίθεση και οδήγησε σε πραγματική σύγκρουση, άσχετο εάν έπρεπε ή όχι να πάμε σε εμφύλιο, που δεν έπρεπε, αλλά ήταν μια πραγματική αντίθεση. Αυτή, από ουσιαστικά στην Ελλάδα από τη δεκαετία του 80 και από τη δεκαετία του 90, χωρίς καμία αμφιβολία, δεν δημιουργεί στην ελληνική κοινωνία κάποια διαφοροποίηση των πολιτών, πραγματική, πολιτιακή. Δηλαδή, οι αριστεροί είναι καταδιωκόμενοι στην Ελλάδα και οι δεξιοί είναι, ή οι αριστεροί είναι οι φτωχοί και οι δεξιοί είναι οι πλούσιοι. Αυτό το σχήμα δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Αυτό το σχήμα είναι μια ιστορική επιβίωση μιας παλιότερης περίοδου και εξακολουθεί να κυριαρχεί, διότι συμφέρει στους κομματικούς μηχανισμούς, συμφέρει σε όλους αυτούς οι οποίοι συνεχίζουν να κυριαρχούν και να ηγεμονεύουν, να υπάρχει αυτή η διαίρεση. Να σας φέρω ένα παράδειγμα, έτσι, πολύ χαρακτηριστικό. Αν πάρετε στον τύπο, ξέρετε ότι στον τύπο έχουμε συγκροτήματα τύπου, τα οποία η μια τους εφημερίδα, παίρνω υπόψη μου αυτή τη στιγμή, το νέο μεγάλο συγκρότημα τύπου που είναι ο Μαρινάκης. Έτσι. Έχει την ελευθερία του τύπου που είναι και τα παραπολιτικά που είναι στη δεξιά. Έχει τα νέα και το βήμα, τα οποία είναι
στο κέντρο και προς τα κέντρο-αριστερά. Δηλαδή, έχει κάνει την υπέρβαση με τον τρόπο του, ακριβώς. Δηλαδή, βλέπουμε ότι στην πραγματικότητα πρέπει να ψάξουμε να δούμε πίσω από τις ταμπέλες, διότι έχουν καταντήσει να είναι ταμπέλες, έτσι, και δεν έχουν ουσιαστικό περιεχόμενο πια διαφοροποίησης, τι είναι το κοινό στοιχείο το οποίο ενοποιεί την λεγόμενη αριστερά και δεξιά της εποχής μας. Καταρχάς, θα έλεγα ότι τα προηγούμενα χρόνια, εγώ προέρχομαι από την αριστερά, έτσι, και έχω δει μέσα από μια διαδικασία το πώς ο διεθνισμός, ας πούμε, της αριστεράς τέριαξε πάρα πολύ ωραία με το διεθνισμό των πολυεθνικών. Είναι πολύ χαρακτηριστικό, δεν ξέρω αν το είδατε, πάλι θα πάω στον Κινέζο πρόεδρο, ο οποίος πήγε πέρσι στον Νταβός, φέτος στον Νταβός, στη συνάντηση του Νταβός, επειδή δεν πήγε ο Τραμπ, έκανε τα τρελά του ακόμα τότε, και είπε εμείς αναλαμβάνουμε την παγκοσμιοποίηση, οι Κινέζοι. Διότι, και είχε δίκιο ο άνθρωπος, διότι η αριστερή ιδεολογία, η οποία μιλάει για διεθνισμό και αρνείται μία πλευρά της, όχι γενικά, διότι ο διεθνισμός σημαίνει σχέση μεταξύ εθνών, αλλά σε μία ορισμένη αντίληψη, η οποία είναι κύρια σήμερα, είναι η αντίληψη ότι ξεπερνάμε κάθε είδους εθνική ταυτότητα. Υπάρχει κάτι καλύτερο για την Apple, την Google ή τις μεγάλες πολυεθνικές ή τον κύριο Σόρος με τις μεγάλες του πολυεθνικές ΜΚΟ. Η αντίληψη του λεγόμενου διεθνισμού, αν του αφαιρέσεις το πρόσημο, το συγκρουσιακό και αγωνιστικό που είχε στο παρελθόν, είναι η ιδεολογία των πολυεθνικών. Αυτό το πράγμα, το γεγονός δηλαδή ότι στο πολιτισμικό επίπεδο η αριστερή ιδεολογία προετοίμαζε αυτό που έκανε η δεξιά, η νεοφιλελεύθερη, στο οικονομικό. Έτσι. Όλο αυτό το έχουμε ζήσει ιδιαίτερα από τη δεκαετία του 90 και μετά, από τότε δηλαδή που χάνεται και το αντίπαλον δέος τότε της Σοβιετικής Ένωσης. Από τότε και μετά έχουμε μια τέτοια διαδικασία με παγκόσμιες διαστάσεις, η οποία πλέον ουσιαστικά έχει ολοκληρωθεί. Εγώ θα έλεγα ότι ουσιαστικά, και αυτό λέω και στο βιβλίο μου, ότι από το 1900 μέχρι το 1989 μεσολάβησαν 200 χρόνια από την Γαλλική Επανάσταση. Ξέρετε, για πρώτη φορά στην Γαλλική Εθνοσυνέλευση, επειδή στα αριστερά καθόντουσαν οι ορεινοί, οι πιο ριζοσπάστες, πήραν το όνομα αριστερά. Έτσι βγήκαν έτσι οι έννοιες και οι όροι αριστερά και δεξιά από τη Γαλλική Επανάσταση. Ήταν η αριστερά και η δεξιά της Γαλλικής Εθνοσυνέλευσης. Τα 200 χρόνια μέχρι την πτώση της Σοβιετικής Ένωσης και το τείχος του Βερολίνου, κατά τη γνώμη μου, κλείνουν μια ολόκληρη ιστορική περίοδο, η οποία έκλεισε. Την κλείνουν σημαίνει έχει κλείσει αυτή η ιστορική περίοδος. Και γι' αυτό θα δείτε ότι στη συνέχεια, δέστε σήμερα, παγκοσμίως, ποια μεγάλη παγκόσμια σύγκρουση ανταποκρίνεται στην κλίμακα αριστερά-δεξιά. Δηλαδή στη Συρία ή στη Γιουγκοσλαβία στο παρελθόν η σύγκρουση ήταν αριστερά-δεξιά, πουθενά. Οι συγκρούσεις ήταν, έτσι είχαν είτε εθνοτικά, εθνικά χαρακτηριστικά, είτε χαρακτηριστικά θρησκευτικά όπως είναι σήμερα στη Μέση Ανατολή, Σουνίτες ή Ήτες είναι η μεγάλη σφαγή. Δηλαδή βλέπετε ότι και στην πραγματικότητα αυτή η παλιά αντίθεση έχει υπερβαθεί από την εξέλιξη
αυτών των κοινωνιών. Γιατί? Διότι αριστερά και δεξιά έχουν ένα κοινό στοιχείο. Το κοινό στοιχείο το οποίο έχουν και γενικά αυτό που λέμε η ιδεολογία του διαφωτισμού. Η αντίληψη η οποία βγαίνει έτσι από την 18ο αιώνα, από τον διαφωτισμό και από τη Γαλλική Επανάσταση. Η αντίληψη ότι πρώτον ο άνθρωπος είναι ένα όν το οποίο κινείται αποκλειστικά και μόνο με βάση το οικονομικό συμφέρον. Αυτό ο μαρξισμός το λέει οικονομική βάση πάνω στην οποία υψώνονται όλα τα άλλα τα οποία είναι απλό επικοδόμημα. Έτσι. Ο νεοφιλελευθερισμός το λέει πολύ καθαρά ότι είναι το πορτοφόλι μας. Έτσι. Δεν έχει κανένα πρόβλημα σε αυτό. Άρα και οι δύο στην εξέλιξή τους περιορίζουν τον άνθρωπο σε μία οικονομική μονάδα αποκλειστικά και άρα όλα κινούνται γύρω από αυτό. Αν δείτε, και δεν είναι τυχαίο ότι τα τελευταία 20-30 χρόνια αυτό το πράγμα έχει φτάσει στον παροξισμό του. Στην Ελλάδα τα τελευταία 8 χρόνια από το πρωί μέχρι το βράδυ θα ακούτε τον Αυτιά και τον Παπαδάκη να μας κανοναρχάνε τι γίνεται σήμερα, θα κάνουν εκείνο, αύριο το άλλο και δώσ' του κτλ. Δηλαδή μια κατάσταση η οποία σε κάνει στο τέλος να λες παραδίνομαι, πάρτε τα όλα, δεν θέλω τίποτα άλλο, διότι αυτός είναι ο στόχος εν τέλει. Δηλαδή η μεταβολή του ανθρώπου σε μια οικονομική μηχανή που είναι η τελική κατάληξη δυστυχώς έτσι, αυτών των μεγάλων κάποτε ιδεολογικών ρευμάτων και ανατροπών είναι και η οποία στηρίζεται και σε ένα σύνολο από άλλες παραδοχές, επίσης κοινές σε αριστερά και δεξιά. Ποια είναι μια άλλη κοινή παραδοχή? Είναι η έννοια της γραμμικής πρόοδου, ότι η ιστορία προχωράει προς ένα ευτυχές ή δυστυχές τέλος, ευτυχές λένε και δύο, που θα πραγματοποιηθεί είτε ο παράδεισος επί γης, ο κομμουνισμός τι άλλο είναι, ο παράδεισος, έτσι. Ο παράδεισος που κατέβηκε στη γη. Κατεβάζουμε ένα σύστημα, θυμάμαι εγώ όταν ήμουνα βαρύς αριστερός και γι' αυτό δεν μου άρεσαν τα χλιαρά. Όταν φανταζόμουν την μελλοντική κοινωνία, η μελλοντική κοινωνία ήταν μια κοινωνία χωρίς καμία αντίθεση, χωρίς αντιθέσεις. Δηλαδή οι άνθρωποι θα έλυναν μέσω της παιδείας, της εκπαίδευσης και του, θα έλυναν το πρόβλημα του ανθρώπου. Δηλαδή αυτό που ο άνθρωπος είναι, λέει κάπου ο Καραϊσκάκης, ότι όταν θέλω λέει είμαι διάβολος και όταν θέλω είμαι άγγελος. Δηλαδή αυτό, τη φύση του ανθρώπου, η οποία είναι ταυτόχρονα συλλογικό υποκείμενο και ατομικό υποκείμενο, ταυτοχρόνως, η αριστερή, η κλασική παράδοση έλεγε ότι μπορούμε μέσω ενός συστήματος που θα αλλάξει τις κοινωνικούς όρους, θα φτιάξουμε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι θα είναι άγγελοι. Δηλαδή δεν θα υπάρχει πλέον καμία αντίθεση. Δηλαδή το συλλογικό θα έχει κυριαρχήσει απόλυτα πάνω στην προσωπική υπόσταση. Αυτό δεν γίνεται. Ο άνθρωπος είναι και τα δύο. Συγκρούονται αυτά τα δύο πράγματα και θα συγκρούονται στον αιώνα όσο θα υπάρχουν άνθρωποι. Όσο δηλαδή δεν θα έχει κυριαρχήσει ο μετάνθρωπος. Θα πείτε, είχα γράψει ένα βιβλίο για το μετάνθρωπο και είναι πολύ ωραίο. Ναι, και πολλοί λέγανε τώρα τι είναι αυτά που μας λέει ο Καραμπελιάς, τώρα παραμύθια επιστημονικής φαντασίας. Εάν δείτε την πραγματικότητα, σας λέω ότι σήμερα στις Ηνωμένες Πολιτείες δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια επενδύονται στην έρευνα και στην προοπτική του μετανθρώπου. Δηλαδή ενός ανθρώπου ο οποίος είναι κατασκευασμένος από βιολογικά και ταυτόχρονα μηχανικά
μέρη. Έτσι. Και η εξέλιξη και της τεχνολογίας, η νανοτεχνολογία κτλ. Πηγαίνουν να συγκλίνουν εκεί για να λύσει αυτό το σύστημα τις αντιδράσεις που έχει. Δηλαδή θα πιάσει έναν τεχνητό άνθρωπο, ο οποίος πια θα μπορεί να μην υποφέρει, να μην σκέφτεται. Δηλαδή αυτά που βλέπετε στην επιστημονική φαντασία, δυστυχώς για τα παιδιά μας ή τα εγγόνια μας, δεν θα είναι καθόλου επιστημονική φαντασία. Αυτό το σύστημα πηγαίνει προς τα εκεί, έτσι, έχει μια τέτοια εσωτερική λογική. Επομένως, εάν θέλουμε να φανταστούμε, για να μην σε τραβάω, μπορούμε να μιλάμε πολλές ώρες για αυτά τα πράγματα, εάν θέλουμε να φανταστούμε μια διαφορετική κοινωνική, γιατί θα μου πείτε, καλά, η αριστερά και η δεξιά, εντάξει, έχουν αποτύχει με βάση αυτά τα χαρακτηριστικά. Ποιο είναι εκείνο που θα μπορούσε να είναι μια διαφορετική πρόταση? Υπάρχει μια δυνατότητα να βρούμε ένα διαφορετικό δρόμο? Καταρχάς, ο παράδεισος είναι εκτός της παρούσας ζωής. Δηλαδή, αυτό το οποίο δοκίμασε και αυτό που, αν θέλετε, έκανε, ας πούμε, την αριστερά στο παρελθόν, να είναι έντονα αντιθρησκευτική. Τι ήταν? Ήταν μια άλλη θρησκεία. Άρα, η μία θρησκεία συγκρότηκε με την άλλη. Διότι βίωνε την υπόστασή της ως μια θρησκεία η οποία συγκρούεται με την άλλη. Και επομένως έλεγε ότι εδώ και τώρα, εδώ στην παρούσα ζωή, θα λύσουμε όλες τις αντιθέσεις και όλα τα άλλα είναι παραμύθια ότι είναι σε μια άλλη σφαίρα που θα λυθούν αυτά τα προβλήματα. Αυτή ήταν στην πραγματικότητα η αντίληψη και γι' αυτό μέσα του έχει τον ολοκληρωτισμό. Αν δείτε το τελευταίο Άρντιν και ένα βιβλίο που βγάζουμε τώρα του Κώστα Παπαϊωάννου που λέγεται «Η γένεση του ολοκληρωτισμού», η αντίληψη η οποία λέει ότι μία και μόνη είναι η κυρίαρχη αντίθεση. Ποια είναι η κυρίαρχη αντίθεση? Η ταξική. Πάνω στις τάξεις οικοδομείται όλη η ανθρώπινη ιστορία. Όσοι ξέρετε στοιχειώδη πράγματα από τον μαρξισμό, ξέρετε ότι αυτή είναι η βασική του θέση. Ότι η κοινωνική αντίθεση είναι, η ταξική αντίθεση είναι κυρίαρχη, επομένως ο εμφύλιος για τον οποίο μιλήσαμε πριν είναι η φυσική εξέλιξη, διότι και όλες οι υπόλοιπες αντιθέσεις, δηλαδή η εθνική αντίθεση, η αντίθεση των φύλων, οι φυλές κτλ. Όλα αυτά είναι απλώς επικοδομήματα πάνω σε αυτή τη βασική αντίθεση. Αυτό έχει μέσα του, να σας φέρω παράδειγμα, μιας άλλης αντίληψης που έλεγε μία και μοναδική αντίθεση. Ποια είναι? Ο ναζισμός. Ο ναζισμός έλεγε ότι η μοναδική αντίθεση είναι των εθνών. Άρα, το ένα έθνος ενάντια στα άλλα, έτσι, αυτή ήταν η φυλετική αντίληψη του ναζισμού, που έλεγε ότι μόνο και μία αντίθεση υπάρχει στις ανθρώπινες κοινωνίες και είναι αυτή. Η κυρίαρχη παράδοση της αριστεράς ήταν ότι μία αντίθεση υπάρχει, είναι η ταξική κοινωνική αντίθεση και επομένως όλα πρέπει να οικοδομηθούν πάνω εκεί. Όταν πιστεύεις αυτό, που είναι απόλυτα ασφάλι, διότι βεβαίως στις ανθρώπινες κοινωνίες, οι οποίες υπάρχουν πολλαπλές αντιθέσεις, η πραγματικότητα της ζωής είναι σύνθεση αντιθέσεων, είναι σύνθεση προβλημάτων, είναι ενότητα αντιθέσεων και δεν είναι σε καμία περίπτωση μία και μοναδική αντίθεση. Αλλά αυτό οδηγεί πού? Σε αυτό που λέω ολοκληρωτισμό. Δηλαδή, όταν θες να φέρεις τον παράδεισο επί γης, τι πρέπει να κάνεις? Να καταπνίξεις όλες τις αντιθέσεις, όπως ήθελε να το περάσει ο υπαρκτός σοσιαλισμός. Καταπνίγω όλες τις αντιθέσεις, άρα επιβάλλω ένα σύστημα, το οποίο είναι ένα σύστημα ολοκληρωτικό, που δεν επιδέχεται καμία διαφοροποίηση και καμιά ατομική ιδιαιτερότητα των ανθρώπων.
έτσι κατόρθωσε μία θεωρία απελευθέρωσης να γίνει το ακριβώς αντίθετό της. Θέλοντας να επιβάλλει αυτό το οποίο δεν επιβάλλεται, διότι όπως είπα η αντιθέηση ανάμεσα στην ατομική και τη συλλογική διάσταση θα υπάρχουν πάντα στον άνθρωπο και αυτό το οποίο μπορεί να πετύχει ένα κοινωνικό καθεστώς, δηλαδή μια κοινωνική βελτίωση, όπως τη φαντάζομαι εγώ, είχα γράψει ότι θα είναι μια μη μεσιανική ουτοπία. Δηλαδή, έχεις ένα στόχο αλλαγής κοινωνικής, που όμως ξέρεις ότι σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να είναι, να έχει χαρακτηριστικά τελειοποίησης και ολοκλήρωσης, διότι αυτό είναι ανέφικτο και οδηγεί αναπόφευκτα σε μια ολοκληρωτική αντίληψη. Αυτή λοιπόν και η θεωρητική και η πρακτική αποτυχία της αριστεράς, την οποία εγώ, αν θέλετε, για χρόνια ψάχνω αυτά τα πράγματα, προερχόμενος από αυτό το χώρο, οδηγεί στο ερώτημα που σας έβαλα πριν και τι κάνουμε μπροστά σε αυτή την κοινωνική πραγματικότητα που έχουμε σήμερα. Εγώ λέω ότι εάν οι ανθρώπινες κοινωνίες δεν απελευθερωθούν από τη λογική αυτής της προόδου την οποία έφερε ο διαφωτισμός και η Γαλλική Επανάσταση, δηλαδή ότι όλα οδηγούν προς τα μπροστά. Αν σήμερα η κοινωνία μας, ας πούμε, είναι σε ισχύ η λογική ότι οι κοινωνίες πηγαίνουν πάντα μπροστά, αυτό δεν είναι αλήθεια. Το σημερινό επίπεδο, για παράδειγμα, του πολιτισμού της κοινωνίας μας συγκρίνεται με παραγωγή πολιτισμού σε άλλες ιστορικές περιόδους. Αν ίσχυε αυτό, τότε η Lady Gaga θα ήταν ανώτερη από το Shakespeare. Δηλαδή, εάν υπάρχει μια γραμμική αντίληψη της προόδου, η οποία λέει ότι όσο προχωράμε τόσο καλύτερα και τόσο τελειότερα, τότε δεν θα μπορούσαμε να εξηγήσουμε γιατί η αρχαία ποίηση και γιατί ο Όμηρος, ας πούμε, και γιατί η γλώσσα ακόμα και του Παπαδιαμάντη δεν μπορεί να συγκρίνεται με αυτά που γράφονται σήμερα. Δηλαδή, θα καταλήξουμε στο αντίστροφο αποτέλεσμα, ότι όσο πιο πίσω καλύτερα είναι σε ό,τι αφορά, έτσι, σε ορισμένα στοιχεία τουλάχιστον, της πολιτισμικής παραγωγής. Επομένως, η εικόνα ότι όλα είναι τα καλύτερα δυνατά στον καλύτερο δυνατό κόσμο και πάμε πλησίστη προς την υψηλότερη κατανάλωση μπιφτεκιών, ναι, αυτό μπορεί να συμβαίνει. Ακόμα και αυτό όμως, επειδή προκαλεί πολλούς καρκίνους και επειδή προκαλεί πολλά προβλήματα περιβαλλοντικά, βλέπετε σήμερα ότι πώς αυτό το σύστημα μέσα από την ανάπτυξή του οδηγείται στην οικολογική καταστροφή. Το φαινόμενο του θερμοκηπίου έχει αρχίσει να λειτουργεί. Τα επόμενα χρόνια, έτσι, θα έχουμε τεράστιες αλλαγές που θα προκληθούν από αυτό το φαινόμενο. Ήδη, ξέρετε, ας πούμε, διαβάζω στην Κίνα, πεθαίνουν κάθε χρόνο 3-4 εκατομμύρια άνθρωποι από τη μόλυνση, έτσι, εξαιτίας της υπερανάπτυξης. Δηλαδή, εάν μείνουμε σε αυτό το μοντέλο, το οποίο είναι της διαρκούς, αδιάκοπης, διεύρυνσης και μεγέθυνσης, δεν υπάρχει διέξοδος, αναπόφευκτα θα φτάσουμε σε αυτό που σας είπα, μετάνθρωπο, διότι δεν θα υπάρχει άλλη λύση, και μάλιστα εκείνοι που το έχουν προωθήσει, το λένε, μπροστά λέει σε έναν κόσμο μόλυνσης, καταστροφής, ψυχολογικών τέτοιων, εμείς έχουμε λύση που είναι η τεχνητή δημιουργία για να απαντήσουμε σε αυτό που οι θεωρίες προσπάθησαν να απαντήσουν στο επίπεδο της θεωρίας στο παρελθόν. Σήμερα θα τίνει να απαντήσει η τεχνολογία σε αυτό που απέτυχε στο παρελθόν η θεωρία και οι πολιτικές ιδεολογίες. Απέναντι σε αυτό λοιπόν, εγώ λέω ότι εμείς οι Έλληνες είχαμε από την αρχαιότητα ορισμένα χαρακτηριστικά κοινωνικά.
Να σας φέρω ένα παράδειγμα, όλοι μιλάμε πολύ συχνά έτσι, για την αρχαία Ελλάδα και για την δημοκρατία την Αθηναϊκή. Η Αθηναϊκή Δημοκρατία, όσο υπήρχε και προτού ας πούμε η ιδιοκτησία που ήρθε μετά πολύ και την κατέστρεψε σε μεγάλο βαθμό, έτσι στον 5ο αιώνα, στηρίχτηκε σε ένα βασικό στοιχείο, στη συσάχθεια, την οποία έκανε έτσι ο Κλισθένης και ο Πισίστρατος, που επέβαλαν ουσιαστικά κάποιες, το μοίρασμα των μεγάλων ιδιοκτησιών, έγιναν ιδιοκτήτες όλοι οι Αθηναίοι πολίτες και άρα είχαν κάτι να υπερασπιστούν. Δηλαδή οι Αθηναίοι πολίτες, δεν συζητάω τώρα τα φαινόμενα, βεβαίως υπήρχε η πλειοκτησία, δεν μιλάμε για μια τέλεια κοινωνία, όμως στο εσωτερικό τους έχουν κάποια στοιχεία δημοκρατικά, τα οποία στηρίζονταν σε τι, στα μικρά μεγέθη της παραγωγής. Ξέρετε, ας πούμε, αυτό που έλεγαν, σε τι αντιπαρατίθεται η Αθήνα και η Ελλάδα με την Περσία. Η Περσία ήταν, τα λέει έτσι, τα ξέρουν καλύτερα οι φιλόλογοι από μένα, τα λέει ο Εσχύλος, έτσι είναι, υποτάσσονται σε ένα βασιλιά, είναι ένα σύστημα πυραμιδικό, διότι δουλοκτησία είχε και η Αίγυπτος. Αλλά η Αίγυπτος είχε ένα πυραμιδικό σύστημα, ενώ στην Ελλάδα είχαμε ένα σύστημα διασποράς και των κοινοτήτων, έτσι οι πόλεις κράτη έφταναν το 700 τον αριθμό στο σύνολό τους, και αυτό το δίνει και το έδαφος και η διάσπαση. Δηλαδή η ΚΟΣ ήταν ένα ολόκληρο σύστημα πολιτιακό από μόνη της. Αυτό μέχρι πρόσφατα δεν είναι καινούριο. Έτσι, οι μικρές παιδιάδες, οι κοιλάδες, δηλαδή η Ελλάδα γέννησε μία έννοια πρώτο της διασποράς ιδιοκτησίας και της κοινοτικής λειτουργίας μέσα από αυτή της την παράδοση. Εγώ δεν λέω ότι έπεσε από τον ουρανό, βεβαίως στις στέπες της Ρωσίας είναι πολύ πιο δύσκολο να φτιάξει κάτι τέτοιο. Έτσι, εδώ, από αυτή την ευτυχή και δυστυχή συγκυρία, διότι ταυτόχρονα αυτό ήταν και η αιτία των εμφυλίων που είναι πολύ συχνές μεταξύ μας, έτσι, δηλαδή η διασπορά είχε από τη μια τον πλούτο και τη δημιουργία ενός πολιτισμού που είχε ας πούμε πολλές πλευρές και από την άλλη πλευρά είχε την αρνητική πλευρά της αδυναμίας συνένωσης. Αλλά μένω στη θετική πλευρά. Η θετική λοιπόν αυτή παράδοση είναι εκείνη, και έρχομαι σε αυτό που αναφέρθηκε και πριν, εκφράστηκε σε όλη την ιστορική παράδοση τη δική μας, εκφράστηκε μετά και στην Εκκλησία, έτσι, το γεγονός ότι όταν ξεκίνησε στις πρώτες χριστιανικές κοινότητες, ο επίσκοπος, και ακόμα συμβαίνει αυτό σε πολλά μέρη στην Κύπρο, συμβαίνει ακόμα, εκλεγόταν από τους πιστούς. Στην Κύπρο ακόμα συμμετέχουν στην εκλογή. Δηλαδή αυτή η δημοκρατική παράδοση την οποία είχε ο ελληνικός κόσμος, που στηρίζεται σε τι, σε μια οικονομική δημοκρατική παράδοση. Δηλαδή σε μια οικονομία η οποία δεν έχει τα μεγάλα μεγέθη, δεν έχει πολυεθνικές. Η ελληνική παράδοση δεν είχε πολυεθνικές. Είχε μια μεγάλη διασπορά της ιδιοκτησίας, είχε στις κοινότητες, θα το δούμε, στις κοινότητες τουρκοκρατίας, ποιο είναι το χαρακτηριστικό τους επίσης, ότι η αλληλοβοήθεια, μέχρι πρόσφατα οι αγρότες, έτσι, όταν ήθελαν να κάνουν τη συγκομιδή, ο ένας πήγαινε και έκανε τη συγκομιδή του άλλου, αυτό συνέβαινε σε όλη την Ελλάδα. Άρα υπήρχε το κοινοτικό συνεταιριστικό στοιχείο. Πάρτε ας πούμε το συνεταιρισμό των αμπελακίων, τους συνεταιρισμούς που υπήρχαν σε όλη μας τη μεγάλη παράδοση, που έβγαινε από κάτι πραγματικό. Να σας πω κάτι για έναν σημερινό συνεταιρισμό. Αξίζει να πάτε, αν πάτε καμιά βόλτα από εκεί, στο Βελβεντό της... στην Κοζάνη δίπλα. Στο Βελβεντό. Θα έχετε φάει, φαντάζομαι, ροδάκι τα Βελβεντού, που είναι πολύ ωραία.
υπάρχει ένας συνεταιρισμός ο οποίος έχει αντέξει και δεν έχει καθόλου τα χαρακτηριστικά των διεφθαρμένων συνεταιρισμών, των κρατικοδίαιτων που κατέστρεψαν το συνεταιριστικό κίνημα τα προηγούμενα χρόνια στην Ελλάδα, όπου συμμετέχουν όλοι οι αγρότες. Αυτός ο συνεταιρισμός ορίζει, για παράδειγμα, την ποιότητα την οποία πρέπει να παράγουν. Κάνουν από κοινού χρησιμοποιούν τα φυτοφάρμακα σε πολύ μικρό βαθμό, από κοινού. Από κοινού συσκευάζουν, αλλά ο καθένας διατηρεί την ατομική του ιδιοκτησία. Αυτό το σχήμα της σύνθεσης του συλλογικού και του ατομικού, το οποίο βγαίνει όταν δεν υπάρχουν πολύ μεγάλες ιδιοκτησίες από τη μια και ακτίνωνες από την άλλη, προϋποθέτει μια κοινωνική δομή όπου οι κοινωνικές διαφοροποιήσεις είναι μικρότερες, έχει επιτρέψει σε αυτό το μέρος, είναι κάτι το καταπληκτικό, και τον κόσμο του να κρατάει. Έχει 3.000 πληθυσμό την ώρα που όλα τα άλλα κορδιά έτσι χάνονται. Έχει φοβερή πολιτιστική ζωή, έτσι μην έχει παραπάνω από την κόμμα ολόκληρη. Έχει πάντως πάρα πολύ. Επειδή το έψαξα λίγο, έτσι, είχαμε κάνει και ένα συνέδριο εκεί, έχει εκκλησίες με τοιχογραφίες καταπληκτικές, με αγιογραφίες καταπληκτικές, είχε σχολείο από το 1750, δηλαδή έχει μία παράδοση συνέχειας ενότητας της κοινότητας και ταυτόχρονα κοινής και συνεταιριστικής δραστηριότητας, χωρίς αυτό να αναιρεί και την ατομικότητα των ανθρώπων. Αυτό το μοντέλο, να σας φέρω ένα άλλο παράδειγμα το οποίο θα μπορούσε να λύσει προς αυτή την κατεύθυνση πολλά πράγματα στα αγροτικά μας πράγματα. Η Ελλάδα έχει, όπως ξέρετε, η Ελλάδα και σήμερα ήταν μέχρι πρόσφατα τουλάχιστον, μέχρι πριν την κρίση, διότι η κρίση ανέλαβε να τσακίσει τον μικροϊδιοκτητικό χαρακτήρα της χώρας, να διαλύσει αυτό που λένε διάλυση μεσαίας τάξης, όπως μας είπε ο κύριος Φουλιαράκης, είναι επιλογή μας. Το ακούσατε προχθές. Είναι επιλογή να τη διαλύσουμε. Βεβαίως είναι και επιλογή και του Λίμπλ και του Σόιμπλε, διότι εάν διαλύσεις τη μικροϊδιοκτητική δομή, θα μπορούν να επεκταθούν οι μεγάλες επιχείρησεις. Έτσι, πάντα το μεγάλο πρόβλημα, ξέρετε, ασχολούμαι με τα οικονομικά, από την δεκαετία του 70 όλες οι εκθέσεις του ΟΣΑ και όλες οι εκθέσεις των διεθνών οργανισμών τι λένε? Ότι η Ελλάδα, λέει, έχει μια ανομαλία, δηλαδή έχει υψηλό ποσοστό μικροϊδιοκτησίας και μεγάλης, ακόμα και στην κατοικία, έτσι, που όλοι οι Έλληνες έχουν το σπίτι τους, έχει μεγάλο ποσοστό μικροϊδιοκτησίας και αυτό αποτελεί εμπόδιο στην ανάπτυξη. Διότι η ανάπτυξη την εννοούν στη συγκέντρωση σε μεγάλες επιχειρήσεις και άρα να υπάρχουν μερικές μεγάλες επιχειρήσεις, κατά προτίμηση ξένες, όπως πια γίνεται με το μνημόνιο, και γι' αυτό τόσο πολύ αγαπάνε τον κύριο Τσίπρα ο κύριος Σόλου. Διότι κάνει τη μισή δουλειά, δηλαδή καταστρέφει την μεσαία και μικρή ιδιοκτησία και τα Lidl μπορούν να επεκτείνονται πατού, η Fraport που πήρε τα αεροδρόμια. Δηλαδή, αυτή είναι μια άλλη συνέργεια αριστερά-δεξιά, μια άλλη σύμπτωση. Αυτή δηλαδή η πραγματικότητα, το ότι αυτή η παράδοση η οποία έρχεται από την ελληνική ιστορία και η οποία τι έκανε, αυτή δεν έδινε τη δυνατότητα οι άνθρωποι να αναδεικνύουν το οικονομικό στοιχείο σε κυρίαρχο, ανεδείκνυαν σε κυρίαρχα κοινωνικά στοιχεία, δηλαδή τη θρησκευτική τους ταυτότητα, την κοινότητα, την ενορία που είπες, τον πολιτισμό τους, δηλαδή ήταν ένα σύνολο. Ο πολιτισμός, η κοινωνία που ζούμε σήμερα, τους 200 τελευταία χρόνια, είναι ο μόνος στην ιστορία των ανθρώπων, ποτέ άλλοτε δεν έχει ξανασυμβεί αυτό, που διαχώρισε το οικονομικό στοιχείο από την υπόλοιπη ζωή και το έκανε κυρίαρχο. Είναι η μόνη ιστορική περίοδος,
Έτσι, αυτό είναι η εποχή του καπιταλισμού, στην οποία πατάει και ο μαρξισμός ως κομμάτι του ιδεολογικού, διαχώρισε την ανθρώπινη ζωή και όλες τις άλλες παραμέτρους της από την οικονομική ζωή και έκανε το οικονομικό στοιχείο κυρίαρχο. Όταν δεν είναι κυρίαρχο, μόνο όταν πράγματι έχεις μια άλλου τύπου οικονομική και κοινωνική δομή, όπου στηρίζεσαι και σε έχεις περισσότερες μορφές ιδιοκτησίας, βεβαίως δεν κάνεις ένα μοντέλο, δηλαδή έχεις και κρατική και συνεταιριστική και ιδιωτική, έτσι υπάρχουν πολλές μορφές, πολλαπλές μορφές ιδιοκτησίας, οι οποίες συντίθεται σε ένα διαφορετικό σύνολο. Λέω ότι αυτό είναι μία πρόταση που συνδέεται με τις πιο προχωρημένες κουβέντες που γίνονται σήμερα παγκοσμίως. Θα έχετε ακούσει ίσως, ας πούμε, για τη συζήτηση ότι ο πλανήτης δεν σώζεται αν δεν περάσουμε σε μια λογική αποανάπτυξης. Δηλαδή, να σταματήσει έτσι αυτό το τρέξιμο, το διαρκές, στη μεγέθυνση, από μεγέθυνση είναι στην πραγματικότητα, έτσι, της διαρκικούς αύξησης του ΑΕΠ, αρκεί άσχετα με το τι παράγει, δηλαδή, να φέρω ένα παράδειγμα σε αυτό, για να δείτε πόσο τρελό είναι. Ο άνθρωπος για να είναι υγιής, έτσι, με βάση, επειδή παραμένει ακόμη δεν έχει γίνει μετάνθρωπος, οι γιατροί εδώ μέσα το ξέρω καλύτερα από μένα, έχει ένα ορισμένο, πρέπει να τρώει ένα ορισμένα κιλά κρέας το χρόνο. Σήμερα τρώμε τα διπλάσια ή τα τριπλάσια, μην πω και παραπάνω, από το επιτρεπτό από την άποψη της φυσιολογίας του ανθρώπου. Η φυσιολογία του ανθρώπου είναι φτιαγμένη, αντίθετο, έτσι, ναι, να έχει μια πολλαπλότητα στη διατροφή του και να μην είναι σαρκοβόρο. Σαρκοβόρο σημαίνει καρκίνο. Εντάξει. Λοιπόν, όμως ζούμε σε ένα σύστημα, για να καταλάβουμε την έννοια αυτού που λέω από ανάπτυξη, ζούμε σε ένα σύστημα που σε σπρώχνει με τον τρόπο ζωής, έτοιμο μπιφτέκι, φτιάξε το μπιφτέκι, φέρ' το, βάλε μία, έτσι, ένα ολόκληρο σύστημα το οποίο οδηγεί στην καταστροφή του ανθρώπου ως οργανισμού, αναπτύσσοντας κάτι το οποίο είναι παράλογο. Και όμως αυτό είναι πια η νόρμα. Φέρνω ένα παράδειγμα, να σας φέρω το παράδειγμα του ιδιωτικού αυτοκινήτου στις μεγάλες πόλεις. Το ιδιωτικό αυτοκίνητο έχει μετρηθεί. Ξέρετε πόσο καλύπτει του ΑΕΠ των αναπτυγμένων χωρών? Περίπου 40-50%. Γιατί? Είναι η αγορά του αυτοκίνητου, οι δρόμοι οι οποίοι πρέπει να γίνουν, οι γέφυρες που πρέπει να γίνουν, η διασπορά των πόλεων, αυτό το μοντέλο, έτσι, που η πόλη ξαπλώνεται παντού, γιατί το αυτοκίνητο επιτρέπει να πηγαίνει η πόλη παντού. Άρα τα κόστη τα οποία έχει προκαλέσει αυτό το μοντέλο, το οποίο στηρίζεται στην αποκλειστική χρήση του αυτοκίνητου, είναι τόσο μεγάλα, για να μην πω τα κόστη, τα εκατομμύρια ανθρώπων οι οποίοι πεθαίνουν από τα ατυχήματα, έτσι, τα κόστη δηλαδή στο επίπεδο της υγείας, του συστήματος υγείας κτλ. Το έχουν υπολογίσει ότι φτάνει περίπου 40% του ΑΕΠ. Δηλαδή παράγεις για να ζεις το αυτοκίνητο. Δουλεύεις για να ζεις το αυτοκίνητο. Αν δείτε ένα σύνολο από άλλα τρελά τα οποία έχει, έτσι, για να μην πω τις παραμέτρους τις ψυχολογικές, που βεβαίως δίνουμε δουλειά στους ψυχιάτρους μας. Δηλαδή, το γεγονός ότι οι μισοί άνθρωποι είναι μουρλοί για δέσμο. Εγώ βλέπω, έτσι, θα το παρατηρείτε δίπλα σας, έτσι, εδώ είναι λιγότερο. Αν πάτε στην Αθήνα, έτσι, η κατάσταση των ανθρώπων πια, και λόγω της κρίσεως, έτσι, η ψυχολογική πραγματικότητα είναι κάτι απίστευτο. Έτσι, τα ψυχοφάρμακα, είμαστε πρώτοι, έτσι δεν είναι, πρώτοι στην κατανάλωση ψυχοφαρμάκων. Γιατί ιδιαίτερα εμείς,
Ξέρετε γιατί? Διότι αυτό το μοντέλο ανάπτυξη ήρθε πολύ πρόσφατα στην Ελλάδα. Εμείς έχουμε μια άλλη παράδοση και γι' αυτό η προσαρμογή μας, αυτό που λέει ο Ράβος, να εξυγχρονιστούμε, είναι βίαιη. Ναι. Δεν έχουμε εξυγχρονιστεί. Δώστου και δώστου να μας εξυγχρονίσουν. Λέω λοιπόν ότι απέναντι σε αυτό, το οποίο οδηγεί σε ένα απόλυτο αδιέξοδο, σε αυτό που εγώ χαρακτηρίζω παρασιτικό εξυγχρονισμό. Παρασιτικό εξυγχρονισμό, λέω αυτό το μοντέλο, το οποίο εξυγχρονίζει την επιφάνεια, έτσι, και ταυτόχρονα αποδυναμώνει τις βάσεις αυτού του υποτίθεται εξυγχρονισμένου μοντέλου. Δηλαδή, αυξάνουμε την κατανάλωση με εισαγωγές. Όταν αυξάνεις την κατανάλωση με εισαγωγές, φτάνεις στα μνημόνια. Δηλαδή, το ότι φτάσαμε εκεί που φτάσαμε σήμερα, είναι συνέπεια ενός παρασιτικού εξυγχρονισμού, ο οποίος κυριάρχησε στην Ελλάδα, που κατέστρεψε την εσωτερική παραγωγή, καταστρέψαμε την εσωτερική βιομηχανική και βιοτεχνική δομή. Να σας φέρω έτσι, σας δω ένα στοιχείο. Το 1990 ακόμα δούλευαν στη βιομηχανία στην Ελλάδα περίπου 700.000 άτομα και σήμερα είναι 250. Έτσι, αν είναι 200 και από αυτούς ας πούμε Έλληνες εργαζόμενοι είναι ελάχιστοι. Δηλαδή, δεύτερο, και στον ίδιο τον τομέα τον αγροτικό είχαμε επίσης οι εισαγωγές ξεπέρασαν τις εξαγωγές μας, δηλαδή έχουμε περισσότερες εισαγωγές εμείς μια αγροτική χώρα. Πάρτε ας πούμε το παράδειγμα, θα το έχετε ζήσει εδώ, στις περιοχές π.χ. τις τουριστικές, που καταστράφει σχεδόν εντελώς ή σε μεγάλο βαθμό, εδώ υπάρχει και λίγο αγροτική παραγωγή ακόμα. Αν πάρτε το παράδειγμα ας πούμε της Σαντορίνης, είναι χαρακτηριστικό, ξέρετε, η Σαντορίνη είχε κάποτε τα ωραιότερα ντομάτες, όπως έχετε πολύ ωραίο κρασί και τα λοιπά, γιατί έχει ηφαιστειογενές έδαφος. Ωραία. Σήμερα εισάγουν κατευθείαν ντομάτες, τα φέρνουν όλα από την Ολλανδία. Έτσι. Δηλαδή έχουμε ένα μοντέλο παρασιτικό οικονομικά και άρα και παρασιτικό ιδεολογικά. Δηλαδή τα πάντα είναι εισαγόμενα. Θα θυμόστε μια διαφήμιση, ο κύριος εισαγόμενος. Ο Έλληνας έχει γίνει ο κύριος εισαγόμενος και επομένως κρατάει την παράδοσή του όσο την κρατάει, έτσι, στο επίπεδο της ενορίας, στο επίπεδο της παράδοσης, θα χορέψει κανένα τσάμικο, θα πάει στην Ανάσταση, στην Εκκλησία, μέχρι εκεί, και η υπόλοιπη ζωή του είναι μια εισαγωγή απευθείας, έτσι, ιδεών, υλικών, προϊόντων, χωρίς το ένα να συνδέεται με το άλλο. Θα πείτε, εντάξει, ζούμε σε έναν τέτοιο κόσμο. Δεν είναι έτσι. Να σας φέρω ένα παράδειγμα, το έλεγα και το μεσημέρι στην κυρία που είχαμε κάνει μια συζήτηση για την τηλεόραση. Βλέπω κάθε φορά, να σας φέρω το παράδειγμα του Ισραήλ, που είναι μια χώρα που ιδεολογικά δεν τη συμπαθώ ιδιαίτερα με αυτά που έκανε στους Παλαιστινίους. Από την άλλη πλευρά, είναι αλήθεια ορισμένα πράγματα. Δηλαδή, είναι έρημος είναι, έτσι. Είναι ένας τόπος πολύ άγωνος. Όμως είναι σήμερα πρώτη στην παραγωγή βιοτεχνολογίας και σπόρων. Ξέρετε, εμείς αγοράζουμε σπόρους από το Ισραήλ για τα δικά μας προϊόντα, τα αγροτικά. Μοσάντο. Πέρα από τη Μοσάντο και τα Ισραηλινά, έτσι. Μετά έχουμε, δέστε αυτό που λέω συνέχεια, βλέπω τη Μακάμπη και έχουν στις πλάτες εβραϊκά. Βλέπω τον Ολυμπιακό και έχει λατινικούς χαρακτήρες. Αυτό τι δείχνει? Δείχνει το πώς αυτό που λέμε εξυγχρονισμός σημαίνει καταστροφή μιας παράδοσης και είναι μια παράδοση 3 ή 4 χιλιάδων χρόνων. Δηλαδή, όπως είναι οι σύγχρονες θεωρίες της γλωσσολογίας, τις οποίες λέγανε και υποτίθηκε σοβαροί άνθρωποι, όπως ο κύριος Χριστίδης κλπ. Οι οποίοι τι λέγανε? Ότι η γλώσσα δεν πειράζει να φτωχαίνει, διότι αυτό αποδίδει την πραγματικότητα.
βεβαίως. Αποδίδει την πραγματικότητα. Στο τέλος, δεν θα μπορείς να διαβάσεις το 95% της ελληνικής γραμματείας, διότι τα νέα παιδιά δεν μπορούν να διαβάσουν τα πολιτονικά. Και σε λίγο δεν διαβάζει μόνο αγγλικά με λατινικούς χαρακτήρες. Εξάλλου, οι πιτσιρικάδες σήμερα επικοινωνούν σε γκρίγκλις. Εάν δεχτούμε αυτού του τύπου τη λογική, δηλαδή ενός εξυγχρονισμού, ο οποίος συντρίβει την παράδοσή του για να αναπτυχθεί. Γιατί εμείς έχουμε μεγάλη παράδοση. Άρα ο εξυγχρονισμός εδώ, και γι' αυτό βλέπετε την κόντρα εξυγχρονισμός ενάντια στην παράδοση. Ακριβώς, διότι η παράδοση έχει πολύ βάθος στην Ελλάδα και επομένως αυτού του τύπου εξυγχρονισμός από την εποχή των Βαβαρών γίνεται αυτό. Πρέπει να επιβληθεί καταστρέφοντας τη βάση την οποία υπήρχε. Έτσι. Και γι' αυτό θα το δείτε και την κόντρα διαρκώς και με την Εκκλησία. Ήταν χαρακτηριστική η σύγκρουση του Σιμίτη με τον Χριστόδουλο. Έτσι. Θα τη θυμόστε όλοι, έτσι, γύρω από το θέμα των ταυτοτήτων. Απ' τη μία ο εξυγχρονισμός, όπως τον έβλεπε ο κύριος Σιμίτης, ο οποίος έλεγε ότι εδώ ουσιαστικά πρέπει να οδηγηθούμε στην εγκατάλειψη της ταυτότητάς μας. Η κυρία Διαμαντοπούλου το πήγε πιο πέρα. Είπε να γίνει η επίσημη γλώσσα γαλλικά. Έτσι. Εγκατάλειψη της ταυτότητας για να γίνουμε σύγχρονοι. Και όχι απλώς αντιπαράθεση που ήταν μέχρι σήμερα. Μέχρι σήμερα είχαμε δύο συστήματα. Από τη μία πλευρά την παράδοση και από την άλλη το εξυγχρονισμό. Που κάπως. Ό,τι λοιπόν σημαντικό έχει γίνει στην Ελλάδα, ό,τι σημαντικό, δέστε το σε όλους τους τομείς, όπου και να το ψάξετε, είναι αυτό που εγώ λέω εξυγχρονισμό της παράδοσης. Δηλαδή, εξυγχρονισμό μάλλον στηριγμένο στην παράδοση, με αυτή την έννοια. Θα δείτε ότι, αλλά έτσι το έλεγα προβοκατόρικα, επειδή μου αντιπαράθεταν οι εξυγχρονιστές, και εγώ τους έλεγα εξυγχρονισμό της παράδοσης. Δηλαδή, ο Σολωμός πήρε τα δημοτικά τραγούδια. Ξέρετε, ο Σολωμός δεν ήξερε ελληνικά. Και όταν ήρθε στην Ελλάδα, γύρναγε και το έχει πάρει ο Αγγελόπουλος και το έχει βάλει σε ένα έργο του στο Αιωνιώτα και μια μέρα, νομίζω. Δεν θυμάμαι πού. Που δείχνει ότι μαζεύει ο συγγραφέας που μαζεύει λέξεις και παίρνει λέξεις από ένα βόρειο υπηρετάκι και του δίνει ένα πενταράκι για τη λέξη. Αυτό έκανε ο Σολωμός. Ο Σολωμός γύρναγε τα χωριά της Ζακύνης του και μάζευε λέξεις. Και είναι και από τους πρώτους οι οποίοι έκαναν συλλογή του δημοτικού τραγουδιού. Πάνω στο δημοτικό τραγούδι, λέει, και το λέει κιόλας, έχει συνείδηση αυτού του πράγματος, πρέπει να ορθώσουμε την πρόταση τη δική μας. Δηλαδή δεν μένουμε απλά στο δημοτικό, αλλά πάνω στο δημοτικό οικοδομούμε μια σύγχρονη πρόταση. Δηλαδή ο Σεφέρης τι έκανε. Ή στη ζωγραφική, τι κάνανε ας πούμε ο Τσαρούχης ή ο Κόντογλου. Πήγαν πάνω στη Βυζαντινή παράδοση και στη Βυζαντινή ζωγραφική και πρότεινε μια πρόταση για το σήμερα. Ο Θοδωράκης ο Χατζηδάκης τι κάνανε στη μουσική. Πήρανε δημοτικό, ρεμπέτικο και βυζαντινή κυρίως μουσική και πάνω εκεί έφτιαξαν μια καινούργια πρόταση. Δηλαδή ό,τι σημαντικό έχει γίνει στη χώρα μας έχει γίνει σε αυτή την κατεύθυνση. Το ζήτημα είναι αυτό να το κάνεις σε όλους τους τομείς. Δηλαδή να φτιάξεις μια παραγωγή η οποία στηρίζεται και στις δικές σου μεθόδους και στα βότανα. Πού είναι η κόρη. Έφυγε. Που η κόρη του κάνει. Το διδακτορικό της για τα βότανα του Ιπποκράτους. Δηλαδή. Πρέπει να φτιάξεις μία σύγχρονη πρόταση η οποία να πατάει σε αυτή την παράδοση. Μόνο τότε μπορείς να είσαι μέσα στα ρούχα σου και επομένως να μπορείς και να σταθείς ισότιμα και αυτόν. Διαφορετικά θα είσαι καρπαζός πράγματος. Η Ελλάδα έχει μπει στην περίοδο που πια δεν είναι απλώς, δηλαδή έχουμε αλλάξει φάσεις. Από τα μνημόνια και μετά έχουμε μπει σε μια νέα ιστορική περίοδο. Σε μια νέα ιστορική περίοδο όπου είτε μέσα σε αυτόν τον αιώνα θα πετύχουμε αυτό που μέχρι τώρα δεν πετύχαμε, δηλαδή αυτό που ο Μοσκόφ και ο Σεφέρης
ο Σεφέρης αρχικός και μετά το έλεγε συχνά ο Κωστής Μοσκό, έλεγε καημό της δρομιοσύνης. Ο καημός της δρομιοσύνης είναι το διαρκώς ανολοκλήρωτο. Ότι κάτι καταφέρνουμε, κάτι παίρνουμε απάνω μας και έρχεται και τα λοιπά και μας τρομάζουν, που λέει ο ποιητής. Αυτό τον καημό, για να τον ξεπεράσουμε, θα πρέπει να πάμε σε αυτή την δική μας παράδοση και να την κάνουμε πρόταση για το σήμερα. Εάν αυτό δεν γίνει, ο ελληνισμός δεν βγάζει πέρα τον 21ο αιώνα. Θα πείτε, εμείς, ακούω πολύ συχνά πολλούς φίλους και λένε, εμείς τώρα ζήσαμε χιλιάδες χρόνια, ο Μακρυγιάννης λέει ότι αρκεί μία μαγιά κτλ. Ναι, μόνο που οι γιαγιάδες μας γεννάγανε κάθε καριά παιδιά. Σήμερα έχουμε δημογραφική κατάρρευση. Οι Έλληνες λίγο στέγουν τα τελευταία χρόνια. Έχει αρχίσει η μείωση. Αυτή θα επιταχυνθεί και από ένα σημείο και μετά δεν γυρνάει πίσω. Γιατί όταν όλος ο πληθυσμός θα είναι ηλικιωμένοι, ο μέσος όρος ηλικίας σήμερα είναι 45 χρόνια. Όταν ήμουν νέος εγώ, ήταν 27. 26-27. Ο μέσος όρος του συνολικού πληθυσμού. Εάν αυτό το πράγμα συνεχιστεί και συνεχίζεται και επιδεινώνεται, έτσι, έχουμε δημογραφικό δίκτυ 1,3 γεννήσεις ανά οικογένεια. Για την αντικατάσταση μόνο, θέλουμε για σταθερό πληθυσμό 2,1. Απέναντι σε αυτό, δεν υπάρχει λύση επιβίωσης. Υπολογίζουν ότι το 2100, ας πούμε, η έρευνα που είχε κάνει η εταιρεία του ειδικών επιστημών, αυτή που δίνει τα Νόμπελ, λέει ότι το 2100 οι Έλληνες θα είναι 2 εκατομμύρια. Και λογικό είναι. Έτσι, εφόσον το 2050 θα είμαστε 8, με τεράστιο ποσοστό ηλικιωμένο, αναπόφευκτα μετά συρρυκνώνεται η βάση αναπαραγωγική και θα φτάσουμε σε αυτό. Που σημαίνει ότι δεν θα έχουμε τη δυνατότητα μέσα σε μια κοινωνία σαν τη σημερινή της αναπαραγωγής ενός σχετικά αυτόνομου και υπαρκτού εθνικού συνόδου. Επομένως θα σκορπίσουμε και εδώ θα έρθουν άλλοι πληθυσμοί και οι ελληνικοί πληθυσμοί θα σκορπίσουν όπως σκορπάνε ήδη σήμερα οι νέοι, έτσι. Τότε έχουμε φύγει 400, εγώ σας λέω 300, γιατί κάποιοι πηγαίνουν, έτσι. Ξέρετε πόσοι είναι αυτοί. Είναι σε κάποιες ηλικίες το 30-40% των νέων της χώρας. Γιατί δεν έχουμε και πολλούς. Μιλάμε για τέτοια μεγέθη σε ορισμένες ηλικίες. Δηλαδή, πάμε για μια κατάσταση που είναι το... Θα έχετε δει ένα βιβλίο του Λιγκανάρα, που έχει ένα αποκλειτικό τίτλο, είχα τσακωθεί εγώ λίγο μαζί του, του λέω τα παράλληλες. Finis Grecia. Έτσι. Δηλαδή, μπροστά μας είναι αυτό. Ή το άλλο που σας είπα. Ή το θαύμα. Η Ανάσταση. Γιατί περί αυτού πρόκειται. Έτσι. Δηλαδή, είτε θα κάνουμε όλα αυτά που χρωστάμε και δεν είχαμε κάνει μέχρι σήμερα και που πρέπει να τα κάνουμε για να επιβιώσουμε. Άρα, όταν κάποια αιτήματα γίνονται ανάγκες επιβίωσης, ίσως είναι και δυνατό να τα κάνεις. Λέω δηλαδή ότι υπάρχει, δεν θέλω να είμαι, αυτό λέω ότι, ναι, δεν λέω σίγουρα, δεν το υπογράφω το Finis Grecia, παρόλο που έχει πραγματική βάση, βεβαίως, έτσι, αλλά είναι δυνατό όταν είσαι στριμωγμένος στον τοίχο και είμαστε στριμωγμένοι στον τοίχο, απολύτως. Όταν το δείτε από όλες τις πλευρές, έτσι, γεωπολιτικά, οικονομικά, πολιτισμικά, να κάνεις μία μεγάλη προσπάθεια, μία μεγάλη ανατροπή και να απαντήσεις σε αυτά που είχες αφήσει αναπάντητα μέχρι σήμερα. Σε αυτό, κατά τη γνώμη μου, βοηθάει το γεγονός ότι παγκοσμίως θα αναζητηθεί και αναζητείται μία νέα κατεύθυνση η οποία ξεπερνάει το παλαιό δίπολο. Δεν είναι δηλαδή μια συζήτηση
Να σας πω, θα είδατε την, και τελειώνω με αυτό ήδη σε, για να κουβεντιάσουμε αν θέλετε, είδατε τις γαλλικές εκλογές. Στις γαλλικές εκλογές όλα τα κόμματα, έλεγαν πέρα της αριστεράς και της δεξιάς, όσοι κατεβήκαν. Ο Μελανσόν απ' αριστερά το έλεγε. Έτσι, ο Μελανσόν έβγαινε με την τρίχρωμη γαλλική σημαία. Μάλιστα τον άκουγα κιόλας, επειδή έχω ζήσει πολλά χρόνια στη Γαλλία, οπότε παρακολουθώ τα γαλλικά πολύ. Και έλεγε ζήτω η Γαλλία και όχι ζήτω η Ρεπιμπλίκ, η Δημοκρατία. Αυτό το έλεγε η Λεπέν, η οποία και μου είχε κάνει εντύπωση, λέω, ο Μελανσόν βγαίνει ακόμα πιο εθνικά και πατριωτικά από τη Λεπέν. Δεν τον έφερε καν, καλά εντάξει, μπορεί να είναι τυχαίο τώρα αυτό που σας λέω. Απλώς μου είχε κάνει εντύπωση ότι όλοι κινιόνταν σε μια παρόμοια κατεύθυνση. Ο ίδιος ο Μακρόν, ο οποίος εξελέγει πάλι με το ίδιο σύντομο. Το πέραν της αριστεράς και της δεξιάς. Στην Ιταλία έχετε ένα κόμμα το οποίο μπορεί να είναι πρώτο στις επόμενες εκλογές, έτσι, ή τουλάχιστον είναι τουλάχιστον δεύτερο, που είναι αυτό το κόμμα των πέντε αστέρων. Με όλα όσα μπορεί να έχει, δεν λέω εγώ ότι είναι η τέλεια ιστορία, όμως είναι ένα κόμμα το οποίο προγραμματικά έχει ως άποψη αυτό που σας είπα, το πέραν της αριστεράς και της δεξιάς. Αυτό είναι δηλαδή η βασική του θέση. Να σας πω κι εγώ από τη δικιά μας μικρή εμπειρία. Εμείς ας πούμε στο Άρδιν, που είναι περίπου 1000 άνθρωποι που έχουν υπογράψει μια κοινή διακήρυξη, περιλαμβάνει ανθρώπους από όλες τις πλευρές και τις κατευθύνσεις. Δηλαδή, το κάνουμε πράξη αυτό το πράγμα, γιατί είναι πραγματικότητα. Σας είπα, εδώ η κυβέρνηση ας πούμε σήμερα, δηλαδή ο ΣΥΡΙΖΑ ας πούμε πήρε 36% ψηφίστηκε από αριστερούς, ψηφίστηκε και από δεξιούς. Ή δεν συγκυβερνάει ας πούμε με ένα κόμμα δεξιό. Δηλαδή η ίδια η πραγματικότητα έχει υπερβεί αυτό το δικαστικό λόγο, έτσι, ο οποίος δεν ανταποκρίνεται πια πουθενά, δεν πατάει πουθενά. Επομένως, δεν λέω ότι δεν θα υπάρχουν πάλι αντιθέσεις, ότι θα υπάρχουν αντιθέσεις, έτσι. Σημασία έχει να δεις ότι ο ελληνισμός σήμερα χρειάζεται όραμα για να επιβιώσει. Χωρίς όραμα δεν επιβιώνουμε. Οι Έλληνες δεν είναι ένας λαός που μπορεί να ζει να υπάρχει, έτσι, δεν έχει σχέση τέτοια με το κράτος. Δηλαδή να ασχολείται μόνο με τα ιδιωτικά του και να έχει ένα κράτος. Εάν δεν έχει ένα όραμα, είναι ο χειρότερος πολίτης. Το έχουμε δει πάντοτε. Και τα τελευταία 100 χρόνια μας μαστίζει ο εμφύλιος πόλεμος. Δηλαδή από τότε που η Μικρασιατική καταστροφή είναι πακόλουθο του εμφυλίου, είναι πακόλουθο της εμφύλιας διαμάχης, της σύγκρουσης. Από τότε και μετά θα δείτε ότι με νέους πρωταγωνιστές έχουμε διαρκώς ένα εμφυλιοπολεμικό μοντέλο. Αυτό οδηγεί άσφαλτα, χωρίς καμία αμφιβολία, στο ιστορικό τέλος αυτού του έθνου. Αυτή είναι η αμαρτία, την κουβαλάμε από παλιά, αλλά πια δεν έχουμε τα περιθώρια να συνεχίσουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Είτε επομένως θα κάνουμε αυτό το άλμα, είτε δεν θα πάμε καλά. Ελπίζω και εγώ παλεύω και τώρα τόσα χρόνια επιμένω, στο ότι ναι, μπορούμε και πρέπει και έχουμε να δώσουμε πράγματα. Το ότι έχουμε να δώσουμε πράγματα, θα σας διαβάσω λοιπόν και τελειώνω με αυτό, μία φράση, κάτι για τον Καποδίστρια πριν από πολλά χρόνια. Όπως ξέρετε, στη διάρκεια του συνεδρίου της Βιέννης το 1815, εκεί που έγινε η Ιερά Συμμαχία και χωρίστηκε ουσιαστικά οι μεγάλες δυνάμεις της εποχής χώρισαν την Ευρώπη, έγινε συζήτηση τι θα γίνει με την Ελλάδα και με την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και η λογική των κυρίως των δυτικών τότε, ιδιαίτερα της Αγγλίας και της Γαλλίας, αλλά και των Αυστριακών κυρίως, έτσι με το Μέτερνιχ, ήταν η διατήρηση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας.
Ο Καποδίστριας ήταν υπουργός του Τσάρ τότε των εξωτερικών και προσπάθησε να κάνει κάποια πράγματα, δεν μπόρεσε στο συνέδριο της Βιέννης και τότε έκανε τη φιλόμουσο εταιρεία απέναντι σε αυτό και τον παρακολουθούσαν. Ο Μέτερνιχ είχε πάντα, όπου πήγαινε ο Καποδίστριας, είχε πάντα ένα χαφιέ του Μέτερνιχ από πίσω. Και έχουμε την έκθεσή του, όπως ξέρουμε για τον Ρίγα από τις εκθέσεις, ότι ξέρουμε για τον Ρίγα Βελεστιγγύλια, έτσι, αν δείτε τάχος στο βιβλίο μου, ό,τι ξέρουμε για τον Ρίγα είναι από τις εκθέσεις της αστυνομία, έτσι, οι οποίες πηγαίνουν μάλιστα και στον αυτοκράτορα, διότι η Γερμανία είναι συστηματική με τα φίλη. Έλεγε λοιπόν αυτός ότι ο ταγματάρχης εθνοφρουράς Ιωσήφ Τσερβένκα, σε έκθεσή του στις 16 Φεβρουαρίου 1816, παρουσιάζει τη δράση της εταιρείας, φιλόμουσου που είχε κάνει ο Καποδίστριας, και όσα πληροφορήθηκε για τις προθέσεις του Καποδίστρια που βρίσκονταν υπό τη διαρκή επιτήρηση του Μέτερ. Σας διαβάζω το απόσπασμα τώρα της εκθέσης του. Η Ελλάς πρέπει κατά τον Καποδίστριαν να κηρυχθεί ομοφόνος η φόρο των δυνάμεων, χώρα αφιερωμένη αποκλειστικώς και μόνο στα συμπιστή μας και την διαφώτιση του ανθρωπίνου γένου. Το έδαφος της να κηρυχθεί εκ των έξω απρόσβλητων, εσωτερικώς δε να κρατηθεί μακράν πάσης ξένης αναμίξεως. Κειμένη μεταξύ Ασίας και Ευρώπης, ευκόλως θα κατανοεί η Ελλάς το νόημα της μυστικοπαθούς ζωής της Ανατολής, ενώ από την άλλη πλευρά θα δέχεται το εκλεπτισμένο πνεύμα των Ευρωπαίων, δημιουργούσα κατά αυτόν τον τρόπο μία διολόκληρο την ανθρωπότητα σωτήριον ισορροπία. Αυτά έλεγε ο Καποδίστριας, επιδίωκε ο Καποδίστριας και τα καταγράφουμε το 1816. Αυτό για μένα είναι το όραμα το οποίο μπορούμε να έχουμε για την Ελλάδα σήμερα. Στηριγμένη σε όλη αυτή τη μεγάλη παράδοση, δηλαδή η ΚΟΣ δεν έπρεπε να έχει ένα μεγάλο κέντρο υποκρατικών σπουδών και μια ιατρική η οποία να στηρίζεται πάνω σε αυτό και άρα να αλλάξει και τη δομή και του τουρισμού τον οποίον έχει, έτσι, και να μην έχει τουριστική μόνο καλλιέργεια. Δεν έπρεπε στη Θεσσαλονίκη να έχουμε το μεγαλύτερο κέντρο ορθόδοξων σπουδών, μια και το Άγιον Όρος είναι το μεγαλύτερο κέντρο υπαρκτό σήμερα της Ορθοδοξίας. Δεν έπρεπε εκεί δίπλα που είναι η πατρίδα του Αριστοτέλη να έχουμε ένα μεγάλο κέντρο αριστοτελικών σπουδών. Στην Ολυμπία που κάθε 4 χρόνια τους δίνουμε τη δάδα, δεν έπρεπε να υπάρχει κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή να μεταβάλεις αυτή την παράδοσή σου και σε οικονομική δύναμη για το σήμερα. Όχι μόνο έτσι ακριβώς. Αυτό το πράγμα, το οποίο είναι καταπληκτικό, δηλαδή το βρήκα, όλοι μου λένε μα καλά το έλεγε ο Καποδίστριας. Ναι, το έλεγε ο Καποδίστριας, διότι παραμένει το ίδιο αίτημα διαχρονικά άλυτο. Το ερώτημα είναι αν θα το λύσουμε εμείς. Ευχαριστώ. Αφού λοιπόν να ευχαριστήσουμε τον κύριο Καραμπελιά για την εγκλαφυρότητά σας. Σας έπρεξε τόση ώρα. Άλλοι μας πρέπει να γιορτάσουμε ή όχι. Και πραγματικά ένας άνθρωπος που με τιμά με την φιλία του και τον αγαπώ πόσο χρειάζεται εδώ τα χρόνια τώρα, μπας περιπτώσει. Πάντως μια κουβέντα πριν πάρετε το λόγο για ερωτήσεις. Ο μετάνθρωπος, τα δικά σου κείμενα, είναι βασικά κείμενα στο βιβλίο που ετοιμάζουμε να εκδώσουμε με τον Θανάση τον Μουστάκη και τον Σωτήρη τον Γουνελά και τον Γιάννη τον Πλεξίδα. Πάνω στο ποιος μπορεί να είναι ο μετάνθρωπος, βιοτεχνολογία ή Άγιος. Σε αυτό το μεγάλο ερώτημα, το επαρξιακό. Κυρίες και κύριοι, η συζήτηση είναι ανοιχτή. Ό,τι θέλουμε μπορούμε να ρωτήσουμε το Γιώργο πάνω στα θέματα, τα πάρα πολλά θέματα που έβαλε. Ναι, Δημήτρη. Ο κύριος Κραματζιάννης. Κύριε Καραμπελιά, ευχαριστούμε που ήρθατε. Να ακούσουμε και έναν άλλο λόγο. Η ερώτηση που θέλω να κάνω είναι η εξής. Μας απαριθμίσατε αρκετές περιπτώσεις όπου έχει επιτευχθεί αυτή η υπέρβαση. Συνεπώς είναι κάτι το οποίο λογικά θα πρέπει να ξαναγίνει. Αυτό που δεν μας είπατε όμως
και έχω απορία πώς μπορεί να επιτευχθεί βλέποντας το κοινό που έχετε σήμερα εδώ. Και φυσικά υπάρχει άλλο τόσο που δεν είναι εδώ. Η ερώτησή μου είναι η εξής. Από αυτή την ποικιλομορφία αντιλήψεων, έτσι, σκέψεων, ιδεών που επικρατούν εδώ μέσα, από το κοινό που βλέπω εγώ με την εμπειρία μου που ξέρω αυτούς τους ανθρώπους, μπορείτε να πείτε πώς μπορεί στην πράξη να επιτευχθεί αυτή η υπέρβαση, η οποία τη θεωρώ αναγκαία? Να. Εγώ πιστεύω ότι εάν κανείς παραμείνει σε μια πραγματικά δημοκρατική και πλουραλιστική αντίληψη, έτσι, ναι, εάν παραμείνει κανείς σε μια αντίληψη δημοκρατική και πλουραλιστική που λέει ότι το τελικό αποτέλεσμα μιας συνθετικής προσπάθειας και αυτό σημαίνει και η ενορία και το έθνος και οι κοινότητες σημαίνουν μια πολλαπλότητα ανθρώπων, κατηγοριών, αντιλήψεων, οι οποίες όμως εντάσσονται, γι' αυτό μίλησα για το όραμα. Εκείνο που μπορεί να ενώσει είναι η ύπαρξη ενιαίου οράματος. Εάν δηλαδή, να σας φέρω ένα παράδειγμα κλασικό από την ιστορία μας, που άλλοι το λέγανε διαφορετικά, άλλοι έτσι με άλλα λόγια. Αυτό που σήμερα έχει συκοφαντηθεί πολύ, η έννοια της μεγάλης ιδέας, που ήταν για αιώνες το όραμα των Ελλήνων να ξανααποκτήσουν έτσι, το κράτος που είχαν στο Ύστερο Βυζάντιο. Θα δείτε ότι ο πρώτος, μάλιστα, που την έχει αναφέρει, ήταν ο Παλαιολόγος το 1261, όταν ξαναπήρανε οι Βυζαντινοί από τους Φράγκους την Κωνσταντινούπολη και είπε ότι το όραμά μας, ο στόχος μας είναι να ξαναφτιάξουμε, να ανακτήσουμε έτσι, αυτούς τους χώρους οι οποίοι ανήκαν, ας πούμε, και κρατούνταν από τον ελληνικό πληθυσμό, διότι ήδη πια είχε γίνει αυτό το πράγμα, γιατί οι Αρμένοι είχαν κάνει δικό τους κράτος, οι Σέρβοι είχαν ξεχωρίσει, οι Βούλγαροι, δηλαδή όταν βγήκε το Βυζάντιο από το 1100 και μετά, ουσιαστικά, έτσι, και ιδιαίτερα το 1204 και μετά, είναι ουσιαστικά ελληνική πληθυσμή. Αυτό είναι, γι' αυτό είναι στα παράλια της Ιωνίας, εκεί δηλαδή που υπήρχαν μέχρι το 1922. Αυτή λοιπόν η ιδέα, η οποία εμψύχωνε και τους επαναστάτες του 1921 και το Ρίγα Βελεστινγκή και άλλους από άλλες κατευθύνσεις, έτσι, δηλαδή από εκκλησιαστικούς, από πατριάρχες, ο καθένας από διαφορετική πλευρά και με αντιθέσεις μεταξύ τους, όμως συνέκλυναν σε έναν κοινό στόχο. Αυτό είναι για μένα το ενοποιητικό στοιχείο, η έννοια του οράματος. Αυτή τη στιγμή, αυτό που κατατρώει τους Έλληνες είναι ότι δεν έχουν κανένα όραμα. Απολύτως. Και δεν το έχω ξαναζήσει, σας λέω, σε αυτή την έκταση που το ζούμε σήμερα, ποτέ στη ζωή μου. Και δόξα τω Θεώ, έχω ζήσει αρκετά χρονάκια. Αυτό το φαινόμενο της τέτοιας κατάθλιψης, της τέτοιας παρακμής, έτσι, και κρίσης, εσωτερική στον Ελλήνα, δεν το έχω ξαναζήσει. Από αυτό το πράγμα μόνο ένα όραμα ενιαίο μπορεί να μας βγάλει. Και εκεί θα δεις ότι οι άνθρωποι που είναι από διαφορετικές κατευθύνσεις και παραμένουν με τις διαφορές τους μπορούν να συνδεθούν σε ένα ενιαίο σχήμα. Εγώ υπερηφανεύομαι γι' αυτό ότι κατορθώνω και συνομιλώ με ανθρώπους οι οποίοι προέρχονται από όλες τις κατευθύνσεις, τις πολιτικές, γιατί μπορώ να βρίσκω αυτό που ενώνει και όχι αυτό που χωρίζει. Διότι μπορώ να βρω πολλά που χωρίζουν. Αλλά δεν θέλω να επιμένω σε αυτά. Έτσι. Αυτό πιστεύω εγώ ότι είναι. Αυτό, δεν έχουμε άλλο δρόμο. Δηλαδή, να τα βρούμε, διότι αλλιώς... Ναι. Αυτό ακριβώς ρωτάω. Ποιο θα είναι αυτό τώρα? Αυτή τη στιγμή, εδώ μέσα, είμαστε πάνω κάτω, μέσος όρος, έτσι. Ηλικιακά είμαστε το ίδιο, μέσος όρος μιλάω. Χαίρομαι που είσαστε πολύ μεγαλύτερος από εμάς, από μένα τουλάχιστον, έτσι. Χωρίς να παρεξηγηθώ γι' αυτό. Το λέω με σεβασμό. Και εκτιμώ τη γνώση που έχετε. Ο λόγος που βρίσκομαι εδώ σήμερα είναι γιατί θέλω να γίνω κοινωνός αυτής της γνώσης.
της ιστορικής γνώσης, της ιστορικής αλήθειας, η οποία αυτή τη στιγμή, ας πούμε, εδώ και κάποια χρόνια, προσπαθεί να ισοπεδωθεί, έτσι, και να ανατραπεί. Το ερώτημά μου είναι το εξής: ποιο θα είναι αυτό το όραμα, ποιο όραμα μπορεί να εμπνεύσει και σε ποια, και κάπως αλλιώς, αν εξαιρέσουμε ότι εμείς είμαστε ηλικιακά ο μέσος όρος ίδιος, πώς μπορούμε αυτό το όραμα να γίνει ίδιο όραμα, δηλαδή να είναι το κοινό όραμα για τον πιτσιρικά των 17 χρονών, το γιο μου, πώς μπορεί να είναι της ηλικίας της δικής μου και πώς μπορεί να είναι της ηλικίας των 70 ετών. Για να διευκολύνω λίγο την κουβέντα, εάν δεν υπησέλθει η πνευματικότητα στη ζωή μας, το όραμα δεν αποκτά αυτομάτως μαγικές ικανότητες να σε κινητοποιήσει. Επομένως, πρέπει να ξαναδούμε λίγο, γιατί όταν ανέφερε ο Γιώργος Κότογλου, Τσαρούγη κλπ, αυτοί οι άνθρωποι ήταν βαθύτατα πνευματικοί, δεν ήταν απλώς ζωγράφοι. Και όταν ο Θανάσης προηγουμένως μίλησε για τις κοινωνίες των κοινοτήτων, οι κοινωνίες αυτές συγκροτούνταν σε ένα πνεύμα αλληλεγγύης, αλλά η οποία αλληλεγγύη για να υπάρχει, γιατί τώρα έχουμε τον εθελοντισμό, είναι άλλο πράγμα εθελοντισμός, άλλο πράγμα η αλληλεγγύη. Η αλληλεγγύη για να υπάρξει πρέπει να υπάρχει πνευματικότητα. Ο Πικιώνης ο Συγχωρεμένος έλεγε ότι χάθηκε η αίσθηση του ιερού από το τοπίο. Άρα λοιπόν είναι μια κοινή διαπίστωση ότι χωρίς αίσθηση του ιερού στη ζωή μας και πνευματικότητα δεν μπορεί να υπάρξει ούτε όραμα συλλογικό. Εγώ όμως θα αντιστρέψω το ερώτημα και θα πω το εξής. Φαίνεται δύσκολο να βρούμε όραμα. Η πραγματικότητα όμως της κρανιοκεφαλικής κακώσεως που έχουμε υποστεί, που είμαστε στο χείλος του θανάτου, δεν είναι επαρκής λόγος να μας κινητοποιήσει για το τι πρέπει να κάνουμε. Είναι μεταφορικό το παράδειγμα, γιατί λέμε πολλές φορές έφτασε στο χείλος του θανάτου, σώθηκε και αντί να αλλάξει τρόπο ζωής και να επαναδιατυπώσει τη ζωή του, γυρίζει στα ίδια. Άρα λοιπόν, δεν μαθαίνουμε καν και από τα παραδείγματα της ζωής μας. Αν δεν έχουμε όραμα, έχουμε μία αδύρυτη πραγματικότητα μπροστά μας που είναι αδιέξοδη. Αναλύθηκε και εσωτερικά και γεωπολιτικά. Αφού είναι αδιέξοδη, τι πρέπει να κάνω εγώ, ο κάθε εγώ Δημήτρης, που να λειτουργήσει σωτηριολογικά για μένα και παραδειγματικά για τον δίπλα. Αυτό είναι η δική μου προσθήκη. Εσύ όχι, εσύ στο λόγο, ναι. Δεν πάμε πολύ που δεν έχουμε μία ελληνική σημαία. Νιώθω ότι βρισκόμαστε σε ένα μέρος τελείως ουδέτερο. Κάτι που με λυπεί. Υποτίθεται ότι ερχόμαστε εδώ για να μιλήσουμε για την Ελλάδα, για την πατρίδα μας, για αυτό που μας πονάει, για αυτό που μας καίει. Για αυτό που μας έρχεται, που το βλέπουμε, αλλά εθελοτυφλούμε. Ίσως η δηλία του εθελοτυφλούνε. Γιατί κάποιοι έχουν αποφασίσει να βάλουμε τα μούτρα μας μπροστά. Κάποιοι άλλοι θα τα πάρουν τώρα και θα φύγουν πίσω. Γνωστό αυτό από αρκετό κάποιο χρόνο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Τι έχουμε να πούμε για όλα αυτά. Έχω την αίσθηση ότι... Δεύτερο. Και συγγνώμη, τελευταίο. Hot spot. Υποτίθεται έγκλειστοι, υποτίθεται ελεγχόμενοι και επιστρεφόμενοι πίσω. Αυτή τη στιγμή ετοιμάζονται άλλα τρία hot spots στην ΚΟ. Τι έχουν να πούνε οι κύριοι των αλληλέγγυων που τα εισπράττουν εδώ και χρόνια, χιλιάδες ευρώ. Και τι γινόμαστε εμείς. Νοικιάζουν τα σπίτια των Ελλήνων ή τα παίρνουν και τους τοποθετούν μέσα. Φυτευμένοι πάρα πολύ. Χιλιάδες είναι αυτή τη στιγμή στην ΚΟ. Στο νησί στο οποίο θα καλεστούν εμείς να πάρουμε τα όπλα. Στην Τουρκία έκανε βόρτα εδώ απέναντι. Στα 200 μέτρα ήταν. Ποιος πήγε, κανένας. Χαιρετίσματα. Και όταν θα έρθουνε, θα πούνε εσείς που φωνάζατε και σηκώνατε ελληνική σημαία, πολεμήστε. Εμείς θα πάμε πίσω, τα έχουμε οικονομήσει. Επειδή έχει βάλει πάρα πολλά θέματα. Τα βάλω όλα μαζί, γιατί αυτά είναι που μας καίνε. Ναι. Δεν με καίει εμένα το άλλο κι άλλο. Με καίει η Τουρκία, οι αλληλέγγυοι, αυτοί οι μαλάκες που μας έχουν θέλει εδώ πέρα όλοι του Πακιστάνου.
7.000 παιδάκια τα οποία έχουν εξαφανιστεί από το νησί που πάνε για. Ξέρουμε. Χωρίς παρασκευισμού για να το χωρίσουμε. Παραδέχομαι. Δεν το καταλάβαινε το παιδί και το παιδί είχε τη συνήθεια να ρωτά γιατί αυτό και γιατί αυτό. Κάτι το οποίο το χάνανε στο πανεπιστήμιο. Γιατί όπως ξέρετε γνώριζα και αυτήν την πλευρά της μόρφωσης όπου όταν ένας πανεπιστημιακός είχε μια ερώτηση και του δίνες μια απάντηση ντρεπόταν να ρωτήσει το γιατί. Πράγμα το οποίο δεν φοβόταν να ρωτήσει τον νηπιαγωγείο. Και εκεί συνέλαβα τον εαυτό μου να έχει τις μεγαλύτερες δυσκολίες παρουσίασης των θεμάτων τις οποίες ήθελα να παρουσιάσω. Ένα άλλο πρόβλημα το οποίο έχουμε είναι ότι στο καφενείο ένα ανέκδοτο λέει κάθονται 4 Έλληνες σε ένα τραπέζι και κάθονται ταυτόχρονα 5 πρωθυπουργοί. Όλοι θέλουν να το παίζουν πρωθυπουργοί με τα οράματά τους, με τις γνώσεις τους και με οτιδήποτε. Εάν δεν απλοποιήσουμε το τι θέλουμε, χανόμαστε. Και όσοι είμαστε πραγματογνώμονες πρέπει να γνωρίζουμε ότι και εδώ θέλω να τελειώσω να μην μακρυλογήσω, θα ήθελα να ρωτήσω τον ευγενή ομιλητή μας με στον αγώνα τον οποίο έχει κάνει, στην πάλη την οποία έχει κάνει, τι προσέφερε, τι προϊόντα προσέφερε στην ελληνική κοινωνία, κοινωνική ελληνική οικονομία. Διότι και τι μας προτείνει να προσφέρουμε εμείς, με απλά λόγια. Ευχαριστώ. Δεν κατάλαβα πολύ καλά το ερώτημα. Κοιτάξτε, καμία οικονομία δίχως προϊόντα δεν μπορεί να σταθεί. Και καμία κίνηση σε αυτόν τον πλανήτη, σε αυτόν τον Μάτριξ, δίχως παραγωγή, όπως είπατε και εσείς, δεν μπορούμε να εισάγουμε και να θέλουμε ελευθερία. Επομένως, εσείς σας παρακαλώ να μας πείτε στη ζωή σας, στην πάλη σας, τι προϊόντα προσφέρατε στην ελληνική κοινωνική οικονομία και τι προϊόντα προτείνετε να προσφέρουμε εμείς στην ελληνική κοινωνική οικονομία. Ευχαριστώ. Πιστεύω να είμαι κατανοητός. Ναι, ο κ. Κατοφίλης. Ο κ. Κατοφίλης, ναι. Είμαι χαρούμενος που σας γνωρίζω, γιατί έχω σχεδόν όλο το έργο σας και τα κείμενα σας παρακολουθώ και είναι άδικο να μην μπορείτε να πείσετε εντός αγωγικών σε σχέση με αυτό που έχετε στο έργο σας. Απαντώ στον εξυγχρονισμό της παράδοσης και για τον συνάδελφο Θανάση σχετικά με την υπέρβαση θα περίμενα να έλεγε ένα απόσπασμα από τους Ευαγγελιστές για την παραβολή του πλούσιου. Είχε τόσα πολλά εισοδήματα και προϊόντα καρπούς και λέει πώς θα ρίξω τις αποθήκες μου καθελώντας αποθήκες για να κάνω περισσότερα. Αυτό σαν υπέρβαση που είναι πολιτική πράξη έπρεπε να περνούσε στους χριστιανούς Έλληνες. Επομένως πιστεύω ότι η θρησκευτικότητα των Ελλήνων είναι επίπλαστη, επιφανειακή και από εκεί πέρα έχουμε πολλή κουβέντα. Όσο για τον διεθνισμό, αγαπητέ Γιώργο μου επιτρέπεις, αναφερθήκατε μάλλον σε μια δογματική αριστερά η οποία αυτή κατέρευσε το 1989. Με τα λύπης βέβαια, γιατί και εμείς είχαμε όνειρα και τα λοιπά. Για μια δογματική αριστερά υπάρχει και μια αναθεωρητική αριστερά με τη Ρόζα Λούξεμπουργκ και τα λοιπά. Και ένα άλλο, στο βιβλίο σας βέβαια είναι γραμμένο το 2001 «Ισλάμ και παγκοσμιοποίηση» που πρόσφατα πέρυσι το μελέτησα επισταμένως γιατί έκανα μια ομιλία με το Θανάση «Ελληνισμός, διάλογος με ελληνισμό Βυζάντιο». Και εκεί αναφέρεστε με πολλά επιχειρήματα για την παγκοσμιοποίηση και σήμερα στο λόγο σας επειδή ήταν ρηπάς, κατά ρηπάς
για όλα τα θέματα εφόλης της ύλης και αυτό αδικεί ανάλογα βέβαια το ακροατήριο, το οποίο λυπάμαι πολύ ή χαίρομαι που είμαι μαζί του, αδικεί, σας αδικεί, διότι έχετε πει και έχετε γράψει τόσα τα οποία πρέπει κανείς να τα μελετήσει. Εν πάση περιπτώσει, μένω σε αυτό που ήρθα να παρακολουθήσω. Σε μια ώρα. Ναι, ακριβώς, μα είπα, σας αδικεί. Ναι, ναι. Αυτή η υπέρβαση όμως, και προκαλώ χωρίς εισαγωγικά τον Γιώργο τον Καραμπελιά, τι πολιτικό σχήμα θα πάρει αυτό το υπερβατικό σχήμα? Ποιος είπε όχι? Θα είναι το ολιγαρχικό της άμεσης δημοκρατίας της Αθήνας και οι δημοκράτες, να θυμίσουμε. Όχι, όχι, λέω, ποιο θα είναι? Να απαντήσετε στο διατάφτα, τι θα είναι? Και άλλα πολλά τα οποία δεν θα μπορούσα εδώ, μέσω email κατά ανάγκη θα μου δώσετε για να μπορώ να επικοινωνώ, γιατί σε πάρα πολλά θέματα έχουμε και απορίες, πέρα από αυτά που είπα τώρα. Επομένως, η δογματική αριστερά μιλήσατε, αυτή είναι τελειωμένη. Ορισμένα από αυτά τα απαντάω στο βιβλίο. Ναι, βεβαίως, όχι, έτσι, λέω, εδώ το έχετε δει. Στο ακροατήριο. Ναι. Ναι, τώρα. Ναι. Στο ακροατήριο ότι και ένα άλλο, το επικοδόμημα και η οικονομική βάση. Μα αυτά υπάρχουν κείμενα του Έγκες που είναι αλληλένδετα. Αλληλένδετα. Αλλά κάποιο θεωρείται βάση. Αυτό που ναι, αλλά η καθημερινότητα, ο πολίτης εδώ όταν φύγουμε θα πάει να ανοίξει το ψυγείο του. Ναι. Το ότι θα ανοίξει το ψυγείο του και είναι άδειο, δεν θα μιλήσουμε μέσω Μάρξ, Έγκελς και Σουμπέτερ. Μόνο που. Ναι, αλλά είναι το κυρίαρχο όμως. Το στομάχι είναι κυρίαρχο. Συγγνώμη. Και ως προς το άλλο. Δεν ξέρω αν είναι κυρίαρχο απέναντι στο ότι αγαπάει την οικογένειά του, ποιο είναι περισσότερο. Μα λυπάται, όταν δεν έχει να δώσει στα παιδιά του, τι θα κάνει. Ναι. Άλλο λέω. Ότι βάζετε τη μία παράμετρο, αλλά θα απαντήσω μετά. Ναι, ναι. Και ένα τελευταίο απευθύνεται στον αγαπητό που είναι και ψυχιατρός. Τα λέει και στον Ηρακλείο Ευρυπίδης, τα λέει και ο στοικός Παύλος, ο Απόστολος Παύλος, ότι Θεέ μου, ξέρω ποιο είναι το καλό, αλλά κάτι μέσα μου με παρακινεί να πάω στο κακό. Και με αυτό τι βρίσκω? Τον κύριο ψυχίατρο. Το καλό κακό δηλαδή. Ναι, όχι, αυτό και απάντητα. Δεν είμαι ένα απλός στο ακροατήριο. Θα χαρούμε να ακούσουμε ότι έχω, δηλαδή έχουμε μια ψυχοπάθεια. Ξέρω τι είναι το καλό. Είπα προηγουμένως για τον πλούσιο που τα εισοδήματά του έχουν αδειάσει, οι αποθήκες του έχουν εκραγεί. Και αυτός δεν σκέπτεται ότι πρέπει κάτι να κάνει, αλλά θα κάνει περισσότερες. Και οι υπάλληλοι του τότε δούλοι πεινούσαν. Θα το μαζέψω όλα στο τέλος. Αλλά, άλλη ερώτηση. Ναι. Τίποτα. Εγώ απλά μια παρατήρηση ότι αυτή τη στιγμή ήδη από τις 3-4 απόψεις που εκφραστήκανε βλέπουμε ότι τα πράγματα που διχάζουν έτσι και όχι ενώνουν. Γι' αυτό είπα το ποιο είναι το κοινό όραμα που θα ενώσει. Και επίσης, να απαντήσω σε κάτι άλλο που άκουσα, η προσφορά η δική σας του Καραμπελιά, τουλάχιστον προς εμένα ατομικά, είναι το συγγραφικό έργο το οποίο μου έχει ανοίξει τα μάτια σε κάποια πράγματα. Έτσι, τώρα αυτό αν έχει σχέση και με την πνευματικότητα του κύριου Γερούκαλη, αν είναι και... Ο Γιώργος βάζει την πνευματικότητα στη ζωή μας. Τα βιβλία του όλα διακρίνονται από μια πνευματικότητα και από την προαγωγή της αισθήσεως του ιερού που πρέπει να έχουμε στη ζωή μας. Άμα διαβάσει κανείς το 1204 ή το 1222 ή το την Παλιγενεσία το 1821, η αίσθηση του ιερού είναι ανάγλυφη και διάχυτη μέσα στο έργο του Γιώργου Καραμπελιά. Το θέμα είναι άλλο, τι εννοεί κανείς με την αίσθηση του ιερού. Γιατί όταν το ακούει ο περισσότερος κόσμος νομίζει ότι πρέπει να πηγαίνει στην εκκλησία. Δεν είναι αυτό η αίσθηση του ιερού. Είναι η αίσθηση του σεβασμού, η αίσθηση του φόβου, πώς θα το αντιμετωπίσω, πώς θα χειριστώ τον πλούτο που έχω. Ξέρετε, δεν είναι εύκολο πράγμα να διαχειρίζεσαι, να χειρίζεσαι, να χρησιμοποιείς, να καταναλώνεις το τοπίο, το έδαφος, τον χρόνο, τον πλούτο γενικότερα. Θέλει πολύ μαστοριλίκη η όλη ιστορία. Μάστορες υπήρχαν πάντα στην Ελλάδα και μαστορικές τεχνικές πάντα είχαν αναπτυχθεί. Αλλά πάντα στο πνεύμα αυτό που είπε προηγουμένως ο Γιώργος της μικρής οικονομικής κλίμακας που οι ξένοι όντως το θεωρούν ανομαλία του ΑΕΠ και πάνω σε αυτό που είχε τονίσει ο Θανάσης για την έννοια
της συλλογικότητας. Αυτό που πρέπει να κρατήσουμε, γιατί ίσως είναι και η λιδία λίθος στην απάντηση στα ερωτήματα που τίθεται, είναι ότι ταυτοχρόνως είμαστε άτομο και συλλογικό υποκείμενο. Πώς είναι το νόμισμα που ταυτοχρόνως είναι κορώνα γράμματα, αλλά αν το κόψει στη μέση δεν έχει καμία αξία σαν νόμισμα? Έτσι ακριβώς είναι ο άνθρωπος. Αυτό παλιά ο Ζουράνης το έλεγε, είναι γνωστός όρος, αλλά το προέβαλε πολύ ο Ζουράνης, το συναυτότερο. Λες το συναυτότερο, που σημαίνει ότι ταυτοχρόνως, χωρίς καμία αλλαγή χρόνου, το νόμισμα είναι και κορώνα και γράμματα. Ο άνθρωπος είναι και ατομικό και συλλογικό υποκείμενο. Άρα λοιπόν, η αυτοσυνειδησία είναι αυτή που θα μας κινητοποιήσει στο να δούμε το όραμά μας. Μην περιμένουμε οδικό χάρτη από το να έρθει κάποιος και να μας προτείνει λύσεις. Ο Γιώργος έχει γράψει πάρα πολλά και έχει τοποθετηθεί πάρα πολύ επί της ελληνικής ιδιοπροσωπείας και της αυτοσυνειδησίας του Έλληνα. Χωρίς αυτή, όλα αυτά ακούγονται σαν θεωρητικολογίες. Αλλά θα μου επιτρέψω να πω το εξής. Είναι η βάση μιας φιλοσοφημένης στάσεως ζωής αυτά που ακούσαμε από τον Γιώργο, και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η φιλοσοφία είναι η πρακτικότητα των πραγμάτων. Το έχει αποδείξει από παλιά ο Αριστοτέλης. Επομένως, εάν θέλουμε να βρούμε όραμα, πρέπει να σταθούμε και να αναγνωρίσουμε την ίδιο προσωπία μας μέσα από μια διαδικασία αυτοσυνειδησίας. Είναι γνωστό ότι αν δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε, ο διπλανός μας έχει προσπεράσει ή μας έχει καταβροχθήσει στην χειρότερη των περιπτώσεων. Άρα, θέλουμε όραμα να ξέρουμε ποιοι είμαστε. Το ιδιοπρόσωπο του Έλληνος πολεμιέται ακριβώς γιατί είναι το σπερματικό στοιχείο ενός άλλου οράματος, ενός άλλου τρόπου ζωής, μιας άλλης αντιλήψεως. Σε αυτά τα πράγματα νομίζω πρέπει να σταθούμε. Και όσον αφορά για το καλό-κακό που είπε ο κ. Χαρτοφύλης, εάν το αρχιμίδιο στήριγμα του ανθρώπου είναι ο εαυτός του, τότε μοιραίος θα επιλέγει το κακό. Εάν το αρχιμίδιο στήριγμα είναι η διατήρηση της ιδιοπροσωπείας του, που σημαίνει λοιπόν έναν εμπλουτισμό και μία πορεία προς κάπου, τότε η επιλογή δεν θα είναι το κακό. Άρα είναι πάλι θέμα βουλήσεως, κύριε Χαρτοφύλη, τι θα επιλέξει ο άνθρωπος, αν θα έχει αρχιμίδιο στήριγμα μέσα στον εαυτό του ή αρχιμίδιο στήριγμα έξω από τον εαυτό του. Δώσατε φιλοσοφική, όχι ψυχολογική. Ξέρετε κάτι, αποφεύγω τα ψυχολογικά, διότι ένα από τα δράματα της ζωής μας, και ετοιμάζω ένα κείμενο τώρα με τίτλο «Η τυραννία της υγείας διασώζοντας το φυσιολογικό», και υπάρχει ένα τέτοιο κίνημα στην Αμερική τώρα, είναι ότι έχει ψυχολογικοποιηθεί η ζωή μας. Και προσπαθούμε με ψυχολογικούς όρους να ερμηνεύσουμε τον τρόπο της ζωής μας και τα γεγονότα της ζωής. Θα έχετε ακούσει την ανάγκη παρουσίας ψυχολόγων στα σχολεία. Ερωτώ, όταν κατέρευσε το μέτωπο του 40 και οι στρατιώτες σηκώθηκαν τα πόδια στην Αθήνα, μέσα σε αυτούς και 1580 δωδεκανήσιοι του συντάγματος Δωδεκανησίων, πάθηκαν ένα ψυχολογικό τραύμα? Όταν ο Λυκειάρχης του Δευτέρου Γυμνασίου Αθηνών στην Οδό Αχαρνών έπαιρνε από το αυτί το Γιαναρά, τον Αναστάσιο Αλβανίας, τον Αγγελόπουλο, τον Σχορεμένο, τον χειρουργό, τον πλαστικό, όπως το λένε αυτό, τον Φουστάνο, που βλέπανε τα κορτιστόνες. Ναι, αλλά τώρα αποδομείτε την επιστήμη της ψυχολογίας μας. Η ψυχολογία είναι επιστήμη. Εγώ λέω το εξής, ότι δεν μπορούμε να ψυχολογικοποιούμε τη ζωή μας. Αποδόμηση. Η ζωή είναι σκοπός που πρέπει να εκπληρωθεί. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω με τα ερωτήματα που έβαλες εσύ. Θα πάω το τελευταίο που είπατε. Όχι. Για το 1922, μια που το είπατε, κανένας Έλληνας πολεμιστής από το πρώτο παγκόσμιο πόλεμο μέχρι το 1922 δεν είχε ψυχολογικά προβλήματα. Αυτά τα είχαν οι Αμερικάνοι και οι υπόλοιποι. Πέστε μου τώρα που να σας πω κάτι. Καταρχάς, δυστυχώς, καμιά φορά όλοι έχουν ψυχολογικά, αλλά στα αφήσουμε στην μέρα. Την εποχή εκείνη δεν είχαν οι Έλληνες. Εντάξει. Άλλη κλίμακα στην Ελλάδα. Τώρα μην πιάνουμε αυτή την κουβέντα, είναι δευτερεύουσα. Εγώ λέω το εξής. Πρώτον,
Έλληνας πολεμούς είχε την πίστη να απαντήσει για να τελειώνουμε. Κύριε, βοήθεια, βοήθεια λίγο. Εντάξει. Ο παππούς μου πολέμησε με τον Πλαστήρα. Να παρακαλέσω, κάτι. Έχετε πάρει 8 φορές το λόγο, έχετε πει τα παραδείγματά σας. Άσε τον συγγραφέα να απαντήσει και να το κουράσει. Σταματάω. Δεν έχει νόημα. Κάποιοι φίλοι εδώ έχουν αρχίσει και κουράζουν, δεν το έχουμε τραβήξει αρκετή ώρα. Εντάξει. Λοιπόν, να πω έτσι 5 πραγματάκια. Καταρχάς, σε σχέση με το θέμα αυτό που βάζετε για την απειλή, την. Αυτή είναι πραγματική απειλή. Όποιος δεν το βλέπει είναι τυφλός. Δηλαδή, δεν υπάρχει δυνατότητα, όσο η Τουρκία δεν είναι δημοκρατική χώρα και δεν μπορεί να είναι δημοκρατική χώρα όσο καταπιέζει άλλους λαούς, χαρακτηριστικό παράδειγμα οι Κούρδοι, φτιάνει ένα σύστημα επεκτατικό και φασιστοειδές. Έτσι. Αυτό είναι δομικό στοιχείο ενός κράτους, αυτό το έλεγε πολύ καθαρά, μια και αναφερόσοντας τον Έγγελς. Ο Έγγελς στη συζήτηση Αγγλίας-Ιρλανδίας έλεγε όσο οι Άγγλοι εργάτες συμμετέχουν σε ένα έθνος που καταπιέζει τους Ιρλανδούς, δεν είναι δυνατό οι ίδιοι να είναι δημοκράτες ή να επαναστατήσουν. Το ίδιο συμβαίνει με την Τουρκία. Η Τουρκία όσο είναι μια χώρα η οποία ασκεί βία στο εσωτερικό της, καταπιέζει εθνότητες, άλλους λαούς, άλλες, καταπιέζει ακόμα και Τούρκους Αλεβίτες. Δεν είναι δυνατό, δυστυχώς για μας, επειδή είμαστε δίπλα της και επειδή έχει αποκτήσει μεγάλα μεγέθη, ενώ εμείς μικρύναμε, δυστυχώς για μας έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα το οποίο θα το έχουμε για κάποιες δεκαετίες, τουλάχιστον, έτσι. Μέχρι ότου αν μπορέσει κάποτε να υπάρξει μια δημοκρατική σχέση Ελλήνων-Τούρκων. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει και δεν μπορεί να υπάρξει και είναι φαινάκι και αυταπάτη το να πιστεύει κανένας ότι μπορεί να λυθεί αυτό το πρόβλημα έτσι με ωραίες κουβέντες. Δεν γίνεται με ωραίες κουβέντες. Πρέπει να αντέξουμε επομένως μια ολόκληρη μεταβατική περίοδο. Και αυτό ισχύει και για όλα τα Βαλκάνια, έτσι για να πάμε στα γεωπολιτικά και δεν τα πιάσαμε, μια μεταβατική περίοδο κρίσης, η οποία υπάρχει, ας πούμε, βλέπετε τη συμπεριφορά των Αλβανών, βλέπετε διάφορα τέτοια πράγματα από γύρω. Απέναντι σε αυτά, επομένως, η Ελλάδα πρέπει να είναι και εξοπλισμένη, αμυντικά, και με συμμαχίες, και κυρίως ιδεολογικά, ο ελληνικός λαός να έχει συνείδηση αυτών των προβλημάτων και να μην πιστεύει ότι ζει στην Ελβετία. Δεν ζει στην Ελβετία, ζει εδώ που δίπλα μας λαοί καταστρέφονται και εξαφανίζονται μέσα από πολέμους και άρα πρέπει να έχει συνείδηση αυτού του πράγματος. Έτσι πρέπει, για να πιάσω και το άλλο, θα το πιάσω έτσι πολύ γενικά, δεν θα μπω ούτε είναι θέμα να ταυτίζουμε, δηλαδή ένα λάθος που κάνουμε συχνά είναι να ταυτίζουμε αυτούς που λέμε αλληλέγγυους με τις ΜΚΟ. Οι ΜΚΟ τα παίρνουν, μισό λεπτό. Όλοι οι αλληλέγγυοι δεν είναι ΜΚΟ. Εντάξει, ωραία. Να κριτικάρουμε μία αντίληψη η οποία δεν βλέπει ότι το πρόβλημα το μεταναστευτικό και το προσφυγικό για την Ελλάδα έχει μια μεγάλη δυσκολία. Ποια είναι? Ότι δεν είναι απλά ένα ζήτημα ανθρωπιστικό, διότι αν ήταν απλά ένα ζήτημα ανθρωπιστικό, η απάντηση είναι σχετικά εύκολη, αλλά συνδέεται με το γείτονα τον οποίο έχουμε. Και ο οποίος, ο στόχος του είναι να χρησιμοποιήσει αυτούς τους ανθρώπους, έτσι, μέσα από αλλαγή σταδιακή, ιδιαίτερα στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και να το χρησιμοποιήσει για τους γεωπολιτικούς του στόχους. Έτσι. Αυτή είναι, μην το συνεχίσουμε, έχω να πω κι άλλο. Το είπατε ακριβώς. Επομένως πρέπει να κάνουμε μια ισορροπία ανάμεσα στην πλευρά που έχουμε ανθρωπιστική τέτοια και να το βλέπουμε και να βλέπουμε την ιδιαιτερότητα του προβλήματος στη δικιά μας χώρα. Τώρα, να πάω για το θέμα
της παραγωγής στο οποίο βάζει. Σε ό,τι αφορά την παραγωγή, η παραγωγή μιας αντίληψης, δηλαδή η προσπάθεια η δικιά μου κυρίως όλα αυτά τα χρόνια, έτσι πολλά χρόνια, είναι να γίνει αυτό που σας ανέπτυξα έτσι με 10 λόγια σήμερα. Δηλαδή, να δημιουργηθεί... Τι? Συγγνώμη, είναι μόνο φιλοσοφία στην πράξη. Τι εννοείτε στην πράξη? Στην πράξη είμαι και στη φυλακή έχω πάει για αυτά που πιστεύω. Στην πράξη έχω. Η φιλοσοφία είναι το πιο πρακτικό πράγμα από όλα. Για να τελειώνουμε. Στην πράξη λοιπόν τα κάνω, δεν τα λέω με λόγια. Στην πράξη σημαίνει ότι και φυλακές έχω πάει και δικαστήρια έχω πάει και για αυτά τα οποία πιστεύω, δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι, δηλαδή αν κρίνεται ότι η συμμετοχή στην παραγωγή σημαίνει πόσες ντομάτες έφτιαξα, τυχαίνει να έχω φτιάξει και πολλές επιπλέον. Δηλαδή, επειδή προέρχομαι από αγροτική παραγωγή και δουλεύω από μικρός και επειδή έχω δουλέψει και σε όλων των ειδών της δουλειές και σε εργοστάσιο, έχω συμμετάσχει και πρακτικό στην παραγωγή. Αλλά δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Είναι λάθος η ερώτησή σας. Δηλαδή, το να λέει κανείς σε έναν άνθρωπο, ο οποίος αναφέρεται στην ανάγκη να αλλάξουμε το πρότυπο μιας κοινωνίας και αγωνίζεται γι' αυτό, ότι πόσες ντομάτες μπορεί να μην έχει κάνει και καμία. Εγώ τυχαίνει να έχω κάνει. Δεν τυχαίνει, δεν είναι τυχαίο, γιατί πάντα ήθελα να ενώνω την πρακτική με τη θεωρία. Ωραία. Και γι' αυτό το λόγο έχω κάνει και αυτό. Όμως δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι εάν στην πνευματική παραγωγή παράγεται κάτι το οποίο είναι γηγενές, πατάει στην δικιά μας, στα πόδια της και στην παράδοσή μας, αυτό είναι η συμμετοχή μου. Είναι η πνευματική παραγωγή η οποία είναι γηγενής. Αυτό είναι το κυρίαρχο. Το κυρίαρχο δεν είναι η δουλειά που έκανα στα εργοστάσια, οι ντομάτες που έχω καλλιεργήσει, είναι δευτερεύον. Απλά τυχαίνει να το είχα, θα μπορούσε να μην υπάρχει. Συγγνώμη,